Λοιπόν, Ε, καλησπέρα. Σήμερα Σάββατο, 19 τρέχοντος του μηνός Δεκεμβρίου 2020 και ώρα 14:30 αρχίζει η έκτακτη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου με τηλεδιάσκεψη για τη συζήτηση των κάτω θεμάτων. Πρώτον, έγκριση έκτακτης συνεδρίασης και δεύτερον, έγκριση πρωτοκόλλου παραλαβής υπηρεσιών. Συμφωνείτε ως προς την έγκριση της έκτακτης συνεδρίασης? Συμφωνούμε ομόφωνα? Ωραία. Οπότε μπορούμε να μπούμε κανονικά στην έγκριση του πρωτοκόλλου. Θέλει κάποιος να πει κάτι ή να προχωρήσουμε? Να προχωρήσουμε στην ψήφιση. Αν δεν έχετε να πει, είναι εντελώς τυπική η διαδικασία. Συμφωνούμε ομόφωνα ως προς την έγκριση? Ναι. Ωραία. Ομόφωνα λοιπόν εγκρίνεται το πρωτόκολλο, παραλαβή, ναι, και με αριθμό πρωτοκόλλου 7565 από 16/12/2020 του Πρόεδρου της Επιτροπής Προμηθειών. Οπότε τελειώσαμε, λύεται η συνεδρίαση και σε λίγο θα είμαστε και μπαίνουμε στην επόμενη σελίδα. Θα κάνουμε διέμψη. Ο Μανώλης προσπαθεί, ακόμη δεν έχει καταφέρει να μπει. Θέλετε να αρχίσουμε σε λίγο, μια και είμαστε όλοι έτοιμοι? Να περιμένουμε λίγο να μπει και ο Μανώλης. Να περιμένουμε λίγα λεπτά να μπει και ο Μανώλης και να αρχίσουμε.
το αυτό. Start video. Εντάξει. Όλοι σου βρήκε το βρήκε τους είδα μέσα. Εντάξει, Γιάννη. Ναι, ναι. Καλησπέρα, Μανώλη, καλησπέρα. Είμαστε όλοι έτοιμοι. Συμφωνείτε να αρχίσουμε? Ωραία, ωραία. Λοιπόν, σήμερα Σάββατο, 19 τρέχοντος του μηνός Δεκεμβρίου 2020 και ώρα 15:00, αρχίζει η συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου με τηλεδιάσκεψη για τη συζήτηση του μοναδικού θέματος ψήφιση προϋπολογισμού εσόδων και εξόδων Δήμου Πάτμου έτους 2021. Το λόγο στον κύριο Δήμαρχο. Μαζί μας είναι και ο κύριος Γαμπιαράκης, ο προϊστάμενος των οικονομικών υπηρεσιών. Για οποιοσδήποτε διευκρινήσεις θα είναι μαζί μας. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Μακή. Ναι. Ο Γιώργος θα καθυστερήσει 5 λεπτά γιατί κάτι του έτυχε. Εντάξει, μόλις έχουμε τελειώσει, ο κύριος Δήμαρχος θα είναι εκεί. Μ' άκουσες? Ναι. Εντάξει. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας και από μένα. Θα καλωσορίζω και εγώ στη συνεδρίαση, αυτή την πολύ σημαντική συνεδρίαση του ψήφου του προϋπολογισμού για το έτος 2021. Αγαπητοί συνάδελφοι, μετά την πρόσφατη ψήφιση του τεχνικού μας προγράμματος, είμαστε εδώ σήμερα για να συζητήσουμε σε ειδική συνεδρίαση, όπως προβλέπεται από τον νόμο, τον προϋπολογισμό του Δήμου μας καθώς και το ολοκληρωμένο σχέδιο δράσης με την οικονομική στοχοθεσία για το 2021. Όπως ήδη γνωρίζετε, ο προϋπολογισμός έχει ήδη εγκριθεί από την Οικονομική Επιτροπή, ενώ παραλάβαμε και τη γνώμη του παρατηρητηρίου πρόσφατα, του Παρατηρητηρίου Οικονομικής Αυτοτέλειας των ΟΤΑ. Συνεπώς, ο προϋπολογισμός είναι απολύτως συμβατός με το θεσμικό πλαίσιο και τις οδηγίες του Υπουργείου Εσωτερικών. Καταρχάς, θα ήθελα να επισημάνω ότι ο προϋπολογισμός του 2021 είναι αποτέλεσμα μιας ομαδικής και επίπονης δουλειάς από ομάδα υπηρεσιακών και ερετών, τους οποίους και ευχαριστώ. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι έχει γίνει μια σοβαρή δουλειά με οργάνωση και με όλα τα προβλήματα που μπορούν να προκύψουν μέσα σε όλη αυτή την εκπόνηση του προϋπολογισμού μας. Ο προϋπολογισμός που έχετε μπροστά σας αντικατοπτρίζει την πραγματική κατάσταση του Δήμου μας σε επίπεδο εσόδων αλλά και σε επίπεδο εξόδων. Η ψήφιση του προϋπολογισμού είναι αναμφίβολα μια κορυφαία διαδικασία για κάθε Δήμο αλλά και για το Δήμο μας προφανώς, καθώς αποτελεί για μένα τον ακρογωνιαίο λίθο της διοίκησης και θεωρείται αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινής λειτουργίας του Δήμου, αλλά και της υλοποίησης του αναπτυξιακού μας οράματος. Ξεκινώντας λοιπόν, θα ήθελα να βάλω και το πλαίσιο αναφορικά με την κατάσταση που είχαμε να αντιμετωπίσουμε ως Δημοτική Αρχή λόγω του COVID-19, γιατί όπως γνωρίζετε όλοι, από τους πρώτους μήνες του 2020 έως και σήμερα, καλούμαστε, εκτός όλων των άλλων, να διαχειριστούμε και την πανδημία. Ένα πρωτόγνωρο φαινόμενο για όλους μας, που ένα χρόνο πριν κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει ούτε καν να φανταστεί. Το θετικό όμως είναι ότι η πανδημία δεν μας βρήκε απροετοίμαστους. Παρά τα σοβαρά προβλήματα υποστελέχωσης που είχαμε να αντιμετωπίσουμε, επιδείξαμε άμεσα τα ανακλαστικά σε σύγκριση με άλλους Δήμους. Στο πλαίσιο αυτού, του δημοτικού αυτού μηχανισμού που εκπονήσαμε μία σειρά από δράσεις, μεταξύ άλλων ήταν η δημιουργία σε πιλωτική εφαρμογή της κοινωνικής μας υπηρεσίας, προκειμένου να εξυπηρετήσουμε τις ευπαθείς ομάδες, τους ηλικιωμένους, τους άπορους, τους κοινωνικά και οικονομικά αδύναμους συνδημότες μας, καθώς και τους δημότες που δεν μπορούσαν και δεν επιτρεπόταν να μετακινηθούν. Να ξέρετε ότι αυτό είναι σε μια πιλωτική λειτουργία. Σαφώς έχουμε κάποια πραγματάκια τα οποία θέλουμε να τα εξελίξουμε και ο στόχος μας είναι να το αναβαθμίσουμε στο επόμενο διάστημα. Επιπλέον, η λήψη μέτρων ελάμβησης τοπικής αγοράς, μέτρα τα οποία προβλεπόντουσαν από τις κοινές υπουργικές αποφάσεις και εμείς ως Δημοτικό Συμβούλιο ήρθαμε και τις επικυρώσαμε
Μερικά από αυτά μπορώ να σας αναφέρω ότι ήταν η απαλλαγή από τα δημοτικά τέλη για επιχειρήσεις που διέκοψαν τη λειτουργία τους λόγω της επιβολής μέτρων αποτροπής του κορονοϊού, η μείωση των ενοικίων των δημοτικών ακινήτων που εκμισθώνουμε και άλλα. Παρά τις μεγάλες δυσκολίες λοιπόν και τις πρωτόγνωρες συνθήκες αυτές που είχαμε να αντιμετωπίσουμε, η διοίκησή μας τα κατάφερε να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων και να βάλει βάσεις, γερές βάσεις, για τη σταδιακή αλλαγή και το μετασχηματισμό του Δήμου Πάτμου σε έναν χρήσιμο, σύγχρονο οργανισμό τοπικής αυτοδιοίκησης. Αισθάνομαι περήφανος για το αποτέλεσμα αυτό, γιατί το πετύχαμε και αυτό οφείλεται στην επιμονή και τη σκληρή και επίπονη δουλειά. Σαφώς και στα πλαίσια του έργου που διαπράξαμε, γίνανε και λάθη. Αλίμονο σε αυτούς που θεωρούν ότι τα κάνουν όλα τέλεια. Εμείς δεν είμαστε από αυτούς. Αυτό όμως που έχει σημασία σήμερα είναι ότι μπορώ να κοιτάξω στα μάτια τους συνδημότες μας και να τους πω ότι με τους συνεργάτες μου, ερετούς και υπηρεσιακούς, κάναμε ό,τι πέρναγε από το χέρι μας για την προώθηση των έργων, τη βελτίωση της καθημερινότητάς τους, αλλά και να εκμεταλλευτούμε κάθε αναπτυξιακή ευκαιρία που μας δίνεται. Ο προϋπολογισμός του 2021 είναι ισοσκελισμένος. Είναι ένας ρεαλιστικός, κοστολογημένος και υλοποιήσιμος προϋπολογισμός και αποπνέει το νοικοκύρεμα και την ορθολογική τακτοποίηση της διοίκησής μας, που επιχειρεί μέσα στα οικονομικά πλαίσια του Δήμου μας, παρόλες τις δυσκολίες που όλοι γνωρίζουμε ότι αντιμετωπίζουμε. Η καλή πορεία όμως και το νοικοκύρεμα σε σχέση με τις ληξιπρόθεσμες οφειλές συγκεκριμένα επιδιώκουμε να συνεχιστεί και το 2021. Έχουμε ήδη αναπτύξει μια ηλεκτρονική πλατφόρμα με την οποία κάθε δημότης θα μπορεί να βλέπει, να εκτυπώνει αλλά και να πληρώνει μέσω διαδικτύου το σύνολο ή μέρος των οφειλών του. Συμπεριλαμβανομένων βέβαια των λογαριασμών ίδρυυσης, γνωρίζοντας έτσι κάθε στιγμή τι ακριβώς οφείλει στο Δήμο μας. Την ηλεκτρονική αυτή πλατφόρμα ενημερωτικά σας λέω ότι αυτή τη βρίσκει κανείς στη νέα σύγχρονη διαδικτυακή πύλη που έχουμε διαμορφώσει. Αυτό λοιπόν το μέτρο αναμένεται να αυξήσει και την εισπραξιμότητα και αυτό προσδοκάμε. Επιστρέφοντας λοιπόν στα ποιοτικά στοιχεία του προϋπολογισμού, θέλω να διευκρινίσω ότι προσπαθούμε να συνδυάσουμε την αναπτυξιακή διάσταση που έχει ανάγκη ο Δήμος μας μέσα από νέα έργα και υπηρεσίες και ενισχύοντας παράλληλα την κοινωνική συνοχή των δημοτών μας. Και οι δύο αυτές διαστάσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές και είχαμε την ευκαιρία να το δούμε στην πράξη όλο αυτό το διάστημα της πανδημίας, στο οποίο αναφέρθηκα προηγουμένως, κατά το οποίο ο Δήμος θεωρούμε ότι στάθηκε με τις δυνατότητες που έχει αρρωγός στους συμπολίτες μας που είχαν ανάγκη τη βοήθεια και τη στήριξή μας. Βασική στόχη του προϋπολογισμού είναι πρώτα απ' όλα η οικονομική βιωσιμότητα. Συνεχίζουμε να επενδύουμε στα αναγκαία μέσα στις βασικές υποδομές με στόχο τη βελτίωση της εξυπηρέτησης και της ποιότητας των υπηρεσιών προς τους δημότες μας χωρίς αυξήσεις ανταποδοτικών τελών. Η αναβάθμιση της οργάνωσης και της λειτουργίας των υπηρεσιών μας μέσω μηχανογραφικών συστημάτων και εφαρμογών για την περαιτέρω ενίσχυση της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης και εμείς είμαστε ακόμη που αυτοί που αλλάζουμε σε συνεργασία με την προϊσταμένη των διοικητικών υπηρεσιών τον Οργανισμό Εσωτερικής Υπηρεσίας και τον μετατρέπουμε σε έναν σύγχρονο πλέον Οργανισμό Εσωτερικής Υπηρεσίας, τον οποίο θα το έχουμε και τη χαρά σε λίγο καιρό λογικά να τον έχουμε εγκεκριμένο. Επίσης, είμαστε αυτοί που ξεκινήσαμε και την ψηφιακή μετάβαση του Δήμου μας και σκοπεύουμε να το συνεχίσουμε με πιο ενεργές δράσεις και με πρωτοβουλίες που θα αναλάβουν και δημοτικοί σύμβουλοι πάνω σε αυτό. Αγαπητοί συνάδελφοι, κλείνοντας, θέλω να επισημάνω ότι η προσπάθεια που καταβάλουμε καθημερινά είναι μεγάλη και επίπονη και λόγω των συνθήκων. Αλλά αυτό που έχει σημασία για εμάς είναι να έχει αποτέλεσμα, ένα αποτέλεσμα με πρόσημο κυρίως την πρόοδο και τον εξυγχρονισμό. Η δική μας διοίκηση δεσμεύεται να υλοποιήσει τις υποσχέσεις της, έχοντας στο πλευρό της κυρίως τους πολίτες μας και τους εργαζομένους μας, των οποίων η βοήθειά τους είναι καθοριστική, δεδομένη της υποστελέχωσης των υπηρεσιών. Για ένα πράγμα να είστε σίγουροι, το οποίο δεσμεύομαι εγώ προσωπικά, είναι ότι ο Δήμος έχει ήδη μπει σε μια νέα εποχή και αυτό το στοίχημα δεν μπορούμε παρά να το κερδίσουμε. Θέλω να σας ευχαριστώ που με ακούσατε και εύχομαι η τοποθέτησή μου, παύλα η εισήγησή μου, να σας οθήσει στην ψήφιση του προϋπολογισμού για το έτος 2021. Σας ευχαριστώ πολύ.
Επειδή ο κύριος Γαβγεράκης πέτυχε ένα οικογενειακό πρόβλημα, θα αργήσει λίγο 5 με 10 λεπτά ακόμη. Για όποιες διευκρινήσεις και ερωτήσεις, θα δώσω το λόγο στον κύριο Στόικο και αμέσως μετά. Να ρωτήσω, Πρόεδρε. Ναι, κύριε Βεργό, ναι. Είναι κάποιες ερωτήσεις που έχω εγώ που πιθανόν να ξέρετε κι εσείς να απαντήσετε. Δηλαδή ο Πρόεδρος ή ο κύριος Δήμαρχος. Ναι, όταν θα δοθεί ο λόγος, θα κάνετε τις ερωτήσεις, διευκρινήσεις, οτιδήποτε θέλετε. Και αν θέλετε και κάποιες διευκρινήσεις είτε από εμάς είτε από τον προϊστάμενο των οικονομικών υπηρεσιών, θα τις έχετε. Ναι, αυτό λέω, ότι πρώτα προηγούνται οι ερωτήσεις, δεν προηγούνται? Ναι, εννοείται. Απλά σας λέω ότι ο προϊστάμενος το έχει και κάτι, θα αργήσει λίγο αν θέλετε κάτι ειδικά για να ρωτήσετε τον προϊστάμενο. Απλά ο προϋπολογισμός θα ψηφιστεί ως έχει και θα ενσωματωθεί και η επιχορήγηση του Φιλόδημου για τις παιδικές χαρές, καθώς και το αντίστοιχο έξοδο στον προϋπολογισμό. Κύριε Στόικο, έχετε το λόγο. Με ακούτε? Ναι, ακούγεσαι πολύ καλά. Ναι. Κύριε συνάδελφοι, καλησπέρα. Και από μένα καλούμαστε σήμερα να ψηφίσουμε τον προϋπολογισμό του 2020. Που αν του έτους είναι τουλάχιστον μια από τις πιο σπουδαιότερες. Ότι έγινε μια ομαδική δουλειά με παράγοντες και με προγραμματισμό έγινε αυτό, συντάχθηκε αυτός ο προϋπολογισμός του 2021. Είναι όμως, πιστεύω ότι θα έπρεπε, όπως κάναμε και εμείς και όπως θα ήταν σωστό, και λαμβάνοντας και υπόψη τη βούληση των συμβούλων της μειοψηφίας, θα έπρεπε να καλέσει και τους συμβούλους της μειοψηφίας να μπορέσουν να συζητήσουν και κάποιες από αυτές τις προτάσεις μπορούσαν, το καλό των κατοίκων του νησιού μας, των νησιών μας, να μπορούσαν να συμπεριληφθούν σε αυτό το προϋπολογισμό του 2021 και τώρα δεν θα ήμασταν σε αυτή τη θέση να μιλάμε προτάσεις να κάνουμε αυτή τη στιγμή την τελευταία ώρα, θα τον ψηφίζαμε αμέσως και θα ολοκληρωνόμαστε. Δόθηκε λοιπόν ο προϋπολογισμός την Τρίτη. Την Πέμπτη με ένα email μετά τις 3 η ώρα μας ήρθε και λέει ότι παρακαλώ αυτά τα συμπληρωματικά στοιχεία μας ήρθε μετά από υπόδειξη της Περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου για την απόδοση παρακράτησης φόρου σύμφωνα με το τιμολόγιο. Χθες Παρασκευή, στις 3 η ώρα πάλι το μεσημέρι, μας εστάλει ένα άλλο email που δεν ξέρουμε αν ήταν το τελευταίο βέβαια, μέχρι χθες, και εγώ χθες το βράδυ τα μεσάνυχτα το είδα και που έλεγε να ενσωματωθεί στον προϋπολογισμό η επιχορήγηση του προγράμματος Φιλόδημου για τις παιδικές χαρές. Και συνεχίζει παρακάτω, μπερδεύοντας μας, σας υπενθυμίζουμε ότι η ορθή διαδικασία είναι να περάσει ξανά από Οικονομική Επιτροπή ο προϋπολογισμός. Σε διαφορετική περίπτωση με τη σύμφωνη γνώμη των μελών της Οικονομικής Επιτροπής μπορείτε να προχωρήσετε σε ορθή επανάληψη της απόφασης κτλ. Και μετά επικοινωνήστε μαζί μας. Εγώ πήρα σήμερα τηλέφωνο που μας έλεγε, φυσικά Σάββατο είδε. Αυτό το μήνυμα το οποίο εστάλει το τελευταίο προκάλεσε σύγχυση
στους δημοτικούς συμβούλους. Εντάξει, εγώ έχω κάποια σχετική εμπειρία και κατάλαβα ότι αυτό το email δεν έπρεπε να σταλεί καν. Γιατί η σωστή διαδικασία είναι πια ότι μετά την ψήφιση του προϋπολογισμού από την Οικονομική Επιτροπή έρχεται σήμερα στο Δημοτικό Συμβούλιο και όποιες άλλες παρατηρήσεις, συμπληρώσεις υπήρχαν, σήμερα τις συζητούμε, αφού ζητάμε τον προϋπολογισμό και τις ψηφίζουν. Δεν υπήρχε δηλαδή κανένας λόγος να σταλεί αυτό το email. Με λίγα λόγια, θέλω να καταλήξω στο εξής. Από την προϋπολογισμός και σύμφωνα με τον νόμο πρέπει να είναι 3 ημέρες να τον μελετήσουμε κτλ. Οποιοδήποτε άλλη παρέμβαση και χωρίς να χρειάζεται είναι περιττή και θα πρέπει αυτό να το προσέξετε. Σε αυτό το σημείο λοιπόν θέλω να τονίσω, επειδή είναι επίκαιρο, ότι η προηγούμενη Δημοτική Αρχή πρόβλεψε στις 3 θέσεις των μόνιμων διοικητικών υπαλλήλων ένας διοικητικός ο οποίος προσελήφθη και είναι συγκεκριμένος ο Βαγγέλης ο Κάδρος, ο οποίος είναι κάθε πρώτης τάξης λογιστή, έχει λογιστικό πτυχίο και θα μπορούσε αυτό να το αποφεύγαμε αν έβλεπε πραγματικά τον προϋπολογισμό, αφού μπορεί ο ίδιος και να υπογράφει ισολογισμούς και προϋπολογισμούς. Άλλωστε τον προγραμματίσαμε για αυτή τη θέση και δεν υπήρχε ούτε θα ήταν εκτός προϋπολογισμού αυτό το κονδύλιο του προγράμματος Φιλόδημου των Παιδικών Χαρών, το οποίο έχει εγκριθεί από τις 31 Δεκάτου του 2018 με την υπαριθμόν απόφαση 60-904 από το Υπουργείο Εσωτερικών με το ποσό των 203.000 και τα υπόλοιπα 137.000 μέχρι 440.000 που κοστίζουν οι παιδικές χαρές ήταν μέσα στον προϋπολογισμό. Και το λέω αυτό καλοπροαίρετα, όπως συνήθως κάνω, ότι θα πρέπει αυτόν το συγκεκριμένο υπάλληλο να τον αξιοποιήσετε στο σημείο εκεί που πρέπει για τον προϋπολογισμό, για τους ισολογισμούς κτλ. Βέβαια δικαίωμά σας. Και πολύ φοβάμαι ότι θα υπάρχει και άλλος κωδικός, και άλλος, όχι, δεν ξέρω αν άλλη κωδική, σίγουρα ένας κωδικός ο οποίος δεν έχει συμπεριληφθεί στον προϋπολογισμό που συζητάμε τώρα. Γιατί θα έπρεπε κάποιος, αυτός ο άνθρωπος, να τον ελέγξει μαζί με κάποιον από τους ερετούς. Πάω λοιπόν τώρα στον προϋπολογισμό αυτόν σε ό,τι αφορά τον πρόλογο μου. Με μια πρώτη ανάγνωση είδαμε ότι το 90%, γιατί έπιασε και σύγκρινα τον περσινό με το φετινό, το 90% είναι μια αντιγραφή του περσινού. Μόνο που στις προμήθειες αντί 5 και 10.000 που υπήρχαν πέρυσι στους κωδικούς, φέτος είναι 24.800 σχεδόν στο σύνολό τους και τέτοιου είδους κωδικοί είναι πάνω από 32. Θέλω να πω, από την εμπειρία που έχω, αυτό είναι στις απευθείας αναθέσεις και βέβαια πρέπει να γίνονται και κάθε δικαίωμα έχει κάθε δημοτική αρχή να το κάνει. Πλην όμως, τέτοια μεγάλα ποσά για προμήθειες πρέπει να τονίσω ότι είναι εις βάρος του Δήμου, κυρίως σε προμήθειες υλικών. Γιατί αν κάνουμε μια απευθείας ανάθεση, δίνονται κάτι εκτόσεις 2%, 3% μέχρι 5%. Ενώ αν γίνει ένας διαγωνισμός, οι εκτόσεις είναι 30%, 40%, πολλές φορές και 45%. Αυτό πρέπει να το λάβετε σοβαρά υπόψη, γιατί είναι μια δύσκολη οικονομική εποχή και χρόνο με το χρόνο τα οικονομικά του Δήμου μειώνονται. Και θα πρέπει λοιπόν να υπάρξει προσοχή στη διαχείριση των οικονομικών του Δήμου, χωρίς να αφήσω καμία αιχμή. Επίσης, παρατηρώντας, είδα ότι
υπάρχουν αλληλοκαλυπτόμενες υπηρεσίες. Μόνο, γενικά. Η μία είναι στα είδη καθαριότητος και ελεοχρωματισμών. Υπάρχουν 5 κωδικοί. Τους διαβάζω επιγραμματικά. Προμήθεια ειδών καθαριότητος ευπρεπισμού 24.800. Προμήθεια υλικών συντήρησης δημοτικών κτηριών 24.800. Προμήθεια υλικών ελεοχρωματισμού και συναφών 24.800. Μόνωση δημοτικών κτηρίων 24.800. Υδροχρωματισμοί και ελεοχρωματισμοί 24.800. Νομίζω ότι υπάρχει αλληλοκάλυψη. Επίσης, θα αναφερθώ και αυτό για να είμαι πιο συγκεντρωτικός και να μην κουράζω το σώμα. Για τα μεταφορικά μέσα, επέλεξα αυτούς τους 2 κατηγορίες. Τακτική συντήρηση και επισκευή μεταφορικών μέσων 24.800. Έκτακτη συντήρηση και επισκευή μεταφορικών μέσων 22.800. Τακτική συντήρηση και επισκευή μηχανημάτων έργων 24.800. Σύνολο 72.400. Ανταλλακτικά μεταφορικών μέσων 21.300. Ανταλλακτικά μηχανικών και λοιπόν εξοπλισμών 31.300. Προμήθεια ανταλλακτικών μεταφορικών μέσων 8.300. Προμήθεια αναλώσιμων συνεργείου αυτοκινήτου Δήμου 3.000. Ανταλλακτικά λοιπόν μηχανημάτων 10.000. Σύνολο 73.900. Και λέω πολύ απλά. Ο Δήμος έχει ένα μηχανικό. Χωρίς να θέλω να θίξω κανέναν. Έχει ένα μηχανικό. Τακτική συντήρηση 24.800. Έκτακτη συντήρηση 22.800. Τακτική συντήρηση λοιπόν μηχανημάτων 24.800. Καλά, αφού έχουμε και παρακάτω έχουμε 74.000 αγορά ανταλλακτικών. Καλά, ο μηχανικός του Δήμου με τα ανταλλακτικά τα οποία θα αγοράσουμε τα αυτοκίνητα χρειάζονται να δώσουμε δηλαδή για τη συντήρηση ετήσια 72.000 και άλλες 74.146.000 για τη συντήρηση των αυτοκινήτων κτλ. Είναι μια εύλογη απορία χωρίς να θέλω να αφήσω καμία αιχμή. Επίσης, διαβάζοντας τον προϋπολογισμό, δεν είδα πουθενά τη χρηματοδότηση από το πρόγραμμα Φιλόδημος για τις αθλητικές εγκαταστάσεις. Μήπως δεν το είδα εγώ, μήπως μου διέφυγε, μήπως το ξεχάστηκε και αυτός ο κωδικός να μπει μέσα. Δεν το ξέρω. Τελειώνω τις παρατηρήσεις μου από την προϋπολογισμού και θέλω να καταθέσω τις σκέψεις μας ως πάρτας. Επειδή έχετε 16 μήνες στη διοίκηση του Δήμου. Έχετε αντιληφθεί ότι ένα έργο για να γίνει χρειάζεται μια προετοιμασία 3-4 ετών. Λόγω του COVID, οι αναθέσεις όλες αυτές, οι προσλήψεις, η δημοπράτηση των έργων είναι μεν εύκολες γιατί έχουν βγει υπουργικές αποφάσεις από τον Υπουργό τον κ. Θεοδωρικάκο που διευκολύνουν το έργο των Δήμων, πλην όμως η ορίμανση έργων, η προετοιμασία και η δημοπράτηση εξακολουθεί να είναι μια χρονοβόρα διαδικασία. Γι' αυτό λοιπόν πιστεύουμε, επειδή κάθε Δήμος και μάλιστα μικρός, οι δυνατότητες του είναι μικρές λόγω της υποστελέχωσης, πρέπει να κοιτάξετε το σημαντικότερο έργο που αυτή τη στιγμή χρειάζεται, η δημοπράτηση των ομβρίων. Μια μελέτη η οποία 1.630.000. Υπάρχει αυτή η μελέτη, το έργο είναι αυτό, υπάρχει η μελέτη, εκκρεμούσε μια αδειοδότηση από τη κτηματική υπηρεσία. Θέλω να πω το εξής, ότι οι αδειοδοτήσεις, δεν ξέρω ότι πήγατε στη κτηματική υπηρεσία και πιέσατε, αλλά
για να βγουν το συντομότερο δυνατό. Έχουν περάσει 16 μήνες και θα πρέπει να πιέσετε πολύ την κτηματική υπηρεσία να δώσει αυτές την αδειοδότηση, ώστε να προχωρήσετε το επόμενο στάδιο, το οποίο είναι προγραμματική σύμβαση με έναν φορέα, ο οποίος θα δημοπρατήσει το έργο. Μετά, ξέρετε πολύ καλά, μέχρι να ενστάσεις, μέχρι να αναδειχθεί ο εργολάβος κτλ. Θα περάσει μεγάλο χρονικό διάστημα. Και το έργο αυτό, είδατε και με τη πρόσφατη βροχή που έκαναν, τον βροχοπτώσεις, είδατε πάλι τι έγινε εκεί πέρα στο λιμάνι, τι έγινε στην πλατεία, τι έγινε στο Μοχλακά κτλ. Δεν θέλω βέβαια ούτε κατά διάνοια να τα συζητήσω, ούτε κάτι θέλω να αφήσω καμιά αιχμή, γιατί δεν είμαι αυτός ο άνθρωπος. Εν πάση περιπτώσει, πρέπει λοιπόν οπωσδήποτε να δημοπρατηθεί αυτό το έργο. Γιατί? Πολύ απλά, το έργο αυτό τι προβλέπει? Με δύο λόγια. Τα όμβρια αυτά από το γήπεδο πηγαίνουν, διοχετεύονται στο κονσολάτο και δεν όχι στην πλατεία. Δεύτερον, τα νερά από το Άγιο Πνεύμα και από το σχολείο διοχετεύονται στο Χοχλακά και ελάχιστες ποσότητες νερού έρχονται μπρος στην πλατεία εκεί, μπροστά από το μνημείο του Τέμελη, όπου υπάρχει μία δεξαμενή προβλέπεται και με αντλίες θα πέφτει το νερό στη θάλασσα και έτσι μια και καλή. Το τελευταίο έργο υποδομής της Σκάλας θα ολοκληρωθεί και αυτό και οπωσδήποτε θα είναι μπροστά του οικισμού και γενικά του νησιού. Και κλείνοντας το θέμα αυτό, θέλω να πω πως είναι τόσο χρονοβόρες οι διαδικασίες που αμφιβάλλω αν θα τελειώσετε τη θητεία σας και το έργο αυτό θα έχει ολοκληρωθεί λόγω γραφειοκρατικών διαδικασιών. Το ένα λοιπόν είναι αυτό που πρέπει να κοιτάξετε άμεσα. Προτεραιότητα. Το δεύτερο. Τόνισε ο αντιδήμαρχος των έργων, ο πρώην, ο Γιάννος Σιμαντήρης, δύο έργα. Το ένα είναι, και μάλιστα το είπε και έχει γραφτεί και στα πρακτικά, τα γεφύρια στο γήπεδο της Σκάλας, στο γεφύρι από τον πάνω κάμπο στο κάτω κάμπο, ο δρόμος μετά το Πλουμπέι, ο δρόμος στη στάση κοντά στο σπίτι του Κυρόζη. Εκεί πέρα είναι επικίνδυνα τα σημεία από την περιφέρεια και από το Σπύρο τον Κουλιά, από την Κάλυμνο. Πρέπει να την βρείτε, να την δείτε οπωσδήποτε, να μην έχουμε κανένα ατύχημα. Θα πρέπει να το δείτε, να το προωθήσετε. Περνούν βαριά οχήματα από τα σημεία τα συγκεκριμένα και θα πρέπει να το κοιτάξετε άμεσα. Και το τρίτο που θέλω να πω, πάλι με πρωτοβουλία του Αντιδημάρχου, έχει γίνει μια μελέτη για αντιστηρίξεις δρόμων και πρανών, μια μελέτη προϋπολογισμού 60.000 ευρώ σε διάφορα σημεία, τώρα δεν θέλω να αναφερθώ, για να μην υπάρχουν κατολιστήσεις, και στο αντίστοιχο κωδικό αυτό, το έχετε, είναι γραμμένο μέσα, υπάρχουν μόνο 5.000 ευρώ. Θα πρέπει να το κοιτάξετε και αυτό. Είναι πράγματα που με τις καιρικές συνθήκες να μην έχουμε κανένα πρόβλημα. Και δεν θέλω άλλο να αναφερθώ. Αυτές, κατά τη γνώμη μας, είναι οι προτεραιότητες που πρέπει να δοθούν στο χρονικό διάστημα του 2021. Και εκείνο το οποίο πρέπει να πω είναι το κοινωνικό παντοπολείο. Λόγω της οικονομικής ύφεσης, λόγω της πολύμηνης ανεργίας, λόγω και των πολλών ανέργων, θα χρειαστεί ο Δήμος να τους στηρίξει στην πράξη. Θα πρέπει λοιπόν να δοθεί βαρύτητα σε αυτόν τον τομέα, ιδρύοντας το κοινωνικό παντοπολείο για τη στήριξη ανέργων και ευπαθών ομάδων. Επίσης λοιπόν, κλείνοντας τώρα, θέλω να πω πως εμείς υπεύθυνα καταθέτουμε τις προτάσεις μας, καλοπροαίρετα για άλλη μια φορά επαναλαμβάνω, χωρίς ίχνος αντιπολιτευτικής κριτικής. Για το καλό των νησιών μας, για το καλό των δημοτών μας.
εμείς εφαρμόζουμε αυτή την πρωτόγνωρη τακτική και τα δεδομένα του Δήμου Πάτμου, ίσως είναι και πρωτοποριακή σε όλη την Ελλάδα, η μείζωνα αντιπολίτευση να ψηφίζει τον προϋπολογισμό, θέλοντας να θυμίσω ότι ποτέ στο παρελθόν, όσο ήμασταν εμείς Δημοτική Αρχή, καμία αντιπολίτευση επί της θητείας μας δεν ψήφισε κανένα προϋπολογισμό και τεχνικό πρόγραμμα. Γι' αυτό λοιπόν, εγώ προσωπικά θα ψηφίσω, παρότι τις παρατηρήσεις μου, οι οποίες θεωρούνται ως συμβουλευτικές, θα ψηφίσω τον προϋπολογισμό, αφήνοντας βέβαια στην κρίση τους δημοτικούς μου κατά να ψηφίσουν αυτό το οποίο θέλουν και αυτό το οποίο πιστεύουν. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Σергέ. Όσον αφορά το πρώτο που είπατε για την προσυνεδρία που θα μπορούσαμε να έχουμε, πράγματι το λόγω COVID είναι καλό να γίνεται και οπωσδήποτε τουλάχιστον του χρόνου που να έχει λήξει η πανδημία, οπωσδήποτε να κάνουμε μία προσυνεδρία όσον αφορά τον προϋπολογισμό. Ναι, σωστά. Όσον αφορά το δεύτερο που είπατε, εμείς σας είχαμε στείλει την Πέμπτη για την έκτακτη, 17 του μηνός. Ναι, για την έκτακτη. Δεν έχουμε στείλει κάποιο άλλο, μόνο αυτό είχαμε στείλει. Σας έστειλε ο κύριος Γαβγεράκης αυτό που αναφέρατε για το φιλόδημο. Δεν έχουμε στείλει κάτι άλλο. Αυτά. Δεν νομίζω. Θα σας απαντήσει όσον αφορά τα θέματα που θέσατε στις ερωτήσεις ο κύριος Δήμαρχος. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Κύριε Στόικη, εγώ θέλω να παίρνω την τοποθέτησή σας πράγματι ως συμβουλευτική τοποθέτηση, παρατηρήσεις που παρέχουν στη Δημοτική Αρχή κάποιες έτσι συμβουλευτικές, θα έλεγα, παρενέσεις. Όσον αφορά τη συζήτηση του προϋπολογισμού, αν και δεν το βλέπετε, όμως εγώ θεσμικά θεωρώ ηθικά ότι θα μπορούσαμε να το έχουμε κάνει αν οι προϋποθέσεις και οι συγκυρίες ήταν πολύ διαφορετικές. Άρα το δέχομαι και πραγματικά υπό άλλες συνθήκες θα μπορούσαμε να κάνουμε και μια έτσι διαζώση συνεδρίαση από κοντά, τέλος πάντων, που θα μπορούσαμε να διατυπώσουν όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι όλων των παρατάξεων τις παρατηρήσεις τους, τις προτάσεις τους και ό,τι άλλο θέλουν να καταθέσουν. Το δέχομαι. Όσον αφορά αυτό το κομμάτι για τις παιδικές χαρές, ήταν ένα υπηρεσιακό καθαρά θέμα. Είχαμε συζητήσει εξ αρχής και είχαμε καταθέσει και στην εταιρεία που μας υποστηρίζει όσον αφορά τις λογιστικές υπηρεσίες ότι θα πρέπει να μπει. Εκ παραδρομής μέσα σε τόσους κωδικούς υπήρξε ένα πρόβλημα. Το εντοπίσαμε πριν τη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Ενημερώσαμε όλους σας. Η διαδικασία που προβλέπετε είναι και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μπορεί να προσθεθεί κάτι, γιατί αν μη τι άλλο, γι' αυτό γίνεται και η συνέδριαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Μπορεί κάποιο να καταθέσει μια πρόταση την οποία να την υπερψηφίσει όλο το Δημοτικό Συμβούλιο και να την προσθέσουμε στο προϋπολογισμό μας. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται να πάει σε Οικονομική Επιτροπή, κατευθείαν στο Δημοτικό Συμβούλιο και ολοκληρώνεται η διαδικασία της ψήφισης του προϋπολογισμού. Όσον αφορά για την πρόσληψη του νέου μας υπαλλήλου, του κ. Βαγγέλη Κάνδρου, θα σας πω ότι όντας νέος υπάλληλος και χωρίς να μην έχει προηγούμενη εμπειρία σε οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, μας δήλωσε ότι δεν μπορεί να αναλάβει αυτή την ευθύνη της εκπόνησης και της επίβλεψης του προϋπολογισμού και άρα αυτή τη στιγμή, επειδή θέλουμε να είμαστε δίκαιοι και στο έργο των υπαλλήλων μας, δεν μπορούμε να το αναθέσουμε ένα τέτοιο βάρος, το οποίο ο ίδιος μας δηλώνει ότι αυτή τη στιγμή ακόμη δεν μπορεί να το υποστηρίξει. Όσον αφορά τις απευθείας αναθέσεις και το ανώτατο ποσό των 24.800 ευρώ, θέλω να σας πω ότι είναι το ανώτατο όρο της απευθείας ανάθεσης. Εμπιστευόμαστε τους συνεργάτες μας, τους συναδέλφους μας, τους υπαλλήλους του Δήμου μας
βάζουμε το ανώτερο για να μην υπάρχουν τυχόν τροποποιήσεις από τη στιγμή που έχουμε την ευελιξία να μπορέσουμε να έχουμε τους κωδικούς αυτούς. Και όταν και εφόσον δούμε ότι οι υπηρεσίες που θέλουμε να αναθέσουμε, οι προμήθειες που θέλουμε να κάνουμε είναι λιγότερο από αυτό, πολύ απλά τα λεφτά αυτά που περισσεύουν διοχετεύονται σε άλλους κωδικούς και στις επόμενες αναμορφώσεις θα αναπροσαρμοστούν όπως πρέπει. Ο λόγος που το κάνουμε δηλαδή κυρίως είναι για να μην την χάνουμε να έχουμε κάποιες εκτιμήσεις της υπηρεσίας με μεγαλύτερο κόστος και χρειαζόμαστε αναπροσαρμογές. Αλλά κάποιες από αυτές έχουν εκτιμηθεί ότι κατά προσέγγιση θα πάνε στο ίδιο περίπου ποσό. Αναφερθήκατε όσον αφορά τον εξοπλισμό, τα αυτοκίνητα, τα υπηρεσιακά αμάξια, και προφανώς εννοείται και τα σκουπιδιάρικα και όλα τα αυτοκίνητα του στόλου του Δήμου μας. Θέλω να σας πω ότι πραγματικά από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε, το παράπονο και παράπονο των υπαλλήλων ήταν ότι τα αμάξια και τα αυτοκίνητα του Δήμου μας χρήζουν οπωσδήποτε συντήρησης και επισκευής. Και πρώτα απ' όλα για την ίδια την ασφάλεια των υπαλλήλων μας. Άρα λοιπόν, τα χρήματα αυτά, εάν κάποιος κάνει έναν προϋπολογισμό και καταγράψει τις ανάγκες των οχημάτων του Δήμου, θα καταλάβει ότι ίσως να μην είναι και τόσα πολλά και πραγματικά έχουμε την ανάγκη να τα αναβαθμίσουμε, να τα συντηρήσουμε και κάποιες φορές κάποια να τα αντικαταστήσουμε κιόλας. Όσον αφορά για το κομμάτι του μηχανικού μας, θέλω να σας πω ότι υπάρχουν κάποια οχήματα τα οποία έχουν κάποια ειδίκευση και δεν θα μπει στη διαδικασία ο μηχανικός μας να πάρει την ευθύνη να κάνει κάποια ενέργεια πάνω σε ένα αμάξι, το οποίο μπορεί να το καταστήσει και το επόμενο διάστημα να το παροπλήσει κιόλας. Άρα λοιπόν, ο λόγος που έχουμε βάλει τόσα χρήματα είναι επειδή το προηγούμενο διάστημα δεν υπήρξε συντήρηση των οχημάτων και ούτε προμήθεια ανταλλακτικών για αυτά. Το δίκτυο των ομβρίων. Το δίκτυο των ομβρίων πραγματικά είναι ένα έργο το οποίο θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο τουλάχιστον για τη σκάλα, που αντιμετωπίζει το μεγαλύτερο πρόβλημα με τα όμβρια ύδατα. Οι αδειοδοτήσεις, το ξέρετε καλύτερα και το περιγράψατε πάρα πολύ σωστά, ότι είναι πάρα πολύ δύσκολες. Όμως θέλω να σταθώ στο ότι η κτηματική υπηρεσία μπορεί να είναι μία υπηρεσία, αλλά πρέπει να γνωμοδοτήσουν και άλλες υπηρεσίες προς την κτηματική υπηρεσία για να μας δώσει την έγκριση. Είναι οι διάφοροι εμπλεκόμενοι υπηρεσιακοί παράγοντες, τους οποίους δεν θα κάτσω να σας αναφέρω τώρα και ίσως εσείς προσωπικά τους γνωρίζετε και καλύτερα από όλους. Όσον αφορά το επαρχιακό δίκτυο και τα γεφύρια, θέλω να σας πω ότι δεν το έχουμε αφήσει. Ξέρουμε που βρίσκεται το πράγμα. Είμαστε σε επαφή με τις υπηρεσίες της περιφέρειας. Έχουμε τις δεσμεύσεις από την περιφέρειά μας και τον ίδιο τον Περιφερειάρχη ότι το επόμενο διάστημα θα δημοπρατηθούν τα έργα οδοποιίας όσον αφορούν το επαρχιακό δίκτυο, αλλά και τις αποκαταστάσεις των γεφυριών. Και θεωρούμε ότι μέσα στο 2021 θα έχουμε εξελίξεις και θα σας ενημερώσουμε για αυτά. Αλλά το παρακολουθούμε στενά και σύντομα θα σας ενημερώσουμε. Κοινωνικό παντοπολείο. Πριν φτάσω στο κοινωνικό παντοπολείο, ό,τι αφορά τις μελέτες που είχαν εκπονηθεί ή που ήταν ανώριμες έστω για να την οριμάσουμε, είμαστε στη διαδικασία ορίμασης των μελετών που έχουμε βρει όσον αφορά αυτές τα 60.000 που αναφέρονται για τα γεφύρια και όλα αυτά. Τα κοιτάμε και στο επόμενο διάστημα, ας ελπίσουμε ότι θα είναι και καλύτερα τα πράγματα με τον COVID, να κάνουμε μια συνεδρίαση από κοντά και να σας τα πούμε ακόμα πιο αναλυτικά. Όσον αφορά το κοινωνικό παντοπολείο, θέλω να σας πω ότι είναι μια πρωτοβουλία η οποία ανέλαβε αυτή η Δημοτική Αρχή να υλοποιήσει. Εμείς το είχαμε και στο προεκλογικό μας πρόγραμμα. Βέβαια τώρα οι συνθήκες το κάνουν πλέον επιτακτική ανάγκη, αλλά στο πλευρό μας αυτή τη στιγμή και για τις γιορτές έχουμε τους εθελοντές, τους δωρητές που θέλουν να μου δίνουν και την ευκαιρία να τους ευχαριστήσω για την προθυμία τους να καλύψουν τις ανάγκες συνδημοτών μας που λόγω COVID κυρίως το καλοκαίρι δεν κατάφεραν να δουλέψουν και άρα τα οικονομικά τους είναι σε δύσκολη η οικονομική τους κατάσταση είναι πολύ κακή και άρα θα βοηθηθούν πάρα πολύ μέσα από αυτές τις δωρεές. Στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο σίγουρα θα έχω μια αναλυτική κατάσταση με αυτούς τους εθελοντές που έχουν προθυμοποιηθεί να δώσουν τρόφιμα στο Δήμο και να τα μοιράσουν στις ομάδες που αντιμετωπίζουν
οικονομικά κυρίως προβλήματα και θα σας ενημερώσουμε για να μπορέσουμε να κάνουμε και ένα ευχαριστήριο, να τους τιμήσουμε για αυτή τη σημαντική τους συμβολή. Αυτά ήθελα να πω για να απαντήσω στον κύριο Στόικο. Δεν ξέρω αν έχω ξεχάσει κάτι άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τοποθέτησή σας. Δεν άκουσα. Γρηγόρη, δεν ακούγεσαι. Λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο. Γρηγόρη, μας ακούς? Δεν ακούγεσαι. Η Γρηγόρη, ακούγεσαι με διακοπές, δεν ακούγεσαι καλά. Κλείς το μικρόφωνο να σε βάλω από το κινητό μου να μιλήσεις εδώ από εδώ. Ακούγεσαι, Γρηγόρη, από εδώ. Περίμενε. Ακούγεσαι πολύ καλά. Ακούγομαι. Ναι. Δεν άκουσα το θέμα το οποίο είπα για την χρηματοδότηση από το πρόγραμμα Φιλόδημο των ακριτικών εγκαταστάσεων και ένα άλλο το οποίο είχα σημειώσει και δεν μπορώ μάλλον το λησμόνισα να το προσπέρασα, αν θα ψηφίσουμε ολοκληρωμένο πρόγραμμα δράσης για το Δήμο και για τα νομικά πρόσωπα, το πνευματικό και το λιμενικό ταμείο, τα οποία συνοδεύουν τον προϋπολογισμό. Όχι, αυτό αναφέρθηκα στην ψήφιση του προϋπολογισμού και μετά θα πάμε στην ψήφιση του ολοκληρωμένου σχεδίου δράσης και στη στοχοθεσία σε επόμενη συνεδρίαση. Αυτό ίσως δεν το διατύπωσα σωστά. Δεν συνοδεύεται ο προϋπολογισμός μαζί με το ολοκληρωμένο πρόγραμμα δράσης. Αυτό θα το έχουμε σε επόμενη φάση έτοιμο. Θα σας ενημερώσει τώρα ο προϊστάμενος των οικονομικών υπηρεσιών. Ωραία. Και το άλλο με το αθλητικό έργο. Αυτό θα εγγραφεί στον προϋπολογισμό όταν και εφόσον προχωρήσουν οι υπόλοιπες διαδικασίες που εκκρεμούν όσον αφορά το συγκεκριμένο ακίνητο που είχαμε το πρόβλημα για την πρόθεση του έργου αυτού. Θα πρέπει να ολοκληρωθούν. Εντάξει. Γρηγόρη, δεν θέλεις κάτι άλλο? Όχι, αυτό ήθελα να πω. Ωραία. Να δώσουμε την ευχαίρεια να τα πούμε στην πορεία. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Προσπάθησε να ξανα... Να κρατήσω λίγο... Είναι μαζί μας ο κύριος Γαμπιεράκης, ο προϊστάμενος των οικονομικών υπηρεσιών. Θα δώσω το λόγο στον κύριο Τσαπαλάκη. Αμέσως μετά, κύριε Γρήλη, θα έχετε εσείς το λόγο και αμέσως και ο επόμενος ο κύριος Βέργος. Κύριε Πρόεδρε, για ερωτήσεις, προηγούνται οι ερωτήσεις. Με τη σειρά. Ο κύριος Τσαπαλάκης έχει το λόγο και αμέσως μετά ο κύριος Γρήλης και αμέσως εσείς, κύριε Βέργο. Κύριε Τσαπαλάκη, έχει το λόγο. Καταρχάς, να χαιρετήσω και εγώ με τη σειρά μου. Δεν έχω να προσθέσω κάτι παραπάνω ή κάτι λιγότερο. Με κάλυψε και ο κύριος Στόικος και ο κύριος Δήμαρχος τις ερωτήσεις. Αν προκύψει κάτι στη συνέχεια, θα σας ενημερώσω. Πρόεδρε, ο προϊστάμενος είναι εδώ. Ναι, το είπα κύριε Κοκκόνητη μαζί μας. Έχετε το λόγο, κύριε Γρήλη, έχετε το λόγο. Με ακούτε? Ακούγεται πολύ καλά. Καλησπέρα σε όλους. Καλύφθηκα πλήρως από τον κύριο Στόικο. Έχω να πω ότι με εκφράζει ο όλος προϋπολογισμός κατά καλύτερον τρόπο όπως έχει γίνει. Όσο για τα οχήματα και για τις συντηρήσεις, ας διοργανωθεί καλύτερα το team των μηχανικών και των ηλεκτρολόγων του Δήμου, ό,τι μπορούν να αντιμετωπίσουν, αλλά δεν θα φέρουν και αυτοί οι ανθρώποι
κάποια μεγάλη ευθύνη εάν συμβούν τίποτα ατυχήματα. Καλύτερα να φεύγουν σε συνεργεία. Ναι, μεν θα ξοδέψουμε λίγο παραπάνω, αλλά θα έχουμε και κάποιο χαρτί το οποίο θα φέρουν την ευθύνη το εξουσιοδοτημένο συνεργείο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Βέργο, έχετε το λόγο. Ναι, ευχαριστώ. Θα ήθελα πρώτα να υποβάλω ερωτήσεις. Δηλαδή σε κάποια ποσά που αναφέρονται, σε κάποιους κωδικούς. Και νομίζω... Ναι, μπορείτε να κάνετε, είναι και ο προϊστάμενος των οικονομικών, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Καλά, ναι, βέβαια. Οι ερωτήσεις θα μπορούσε και χωρίς να είναι, γιατί νομίζω ότι δεν είναι ερωτήσεις ακριβώς διευκρινιστικές, αλλά και τα μέλη της Οικονομικής Επιτροπής θα μπορούσαν να απαντήσουν. Λοιπόν, η πρώτη είναι για τον προϋπολογισμό εξόδων. Μιλάμε για το 2021, για τον κωδικό 6031. Λέει, τακτικές αποδοχές περιλαμβάνονται βασικός μισθός, δώρα, εορτών, γενικά και ειδικά τακτικά επιδόματα. Και η ερώτηση τίθεται σε σχέση συγκριτικά με το 2020 και το 2021. Το 2020 ήταν 45.000. Τώρα η αναφορά γίνεται για 60.000. Θα ήθελα γιατί αυτή η αλλαγή, ας πούμε, προς το ότι είναι 15.000 επιπλέον. Επίσης, να βάλω και τα άλλα ερωτήματα, είναι τέτοιου είδους, δηλαδή σε ποσά. Πες μας λίγο τον κωδικό πες μας. 6031. 6031, σωστά. Που Ναι, είναι 60.000, ναι. Το 20 ήταν 45.000. Κάνουμε αυτό. Ποιο άλλο θέλετε? Ναι, να τα πω στη σειρά και μετά απάντα. Λοιπόν, μετά είναι 61-21, αντιμισθία ερετών, έξοδα παράστασης κλπ. Ήταν 80.000, τώρα είναι 90.000. Με ακούτε? Εγώ δεν ακούω τίποτα. Με ακούτε? Γιατί είπες αντιμισθία ερετών που είναι 90.000, ήταν 80, έτσι δεν είναι? Σωστά. Ναι. Μετά, στη δεύτερη σελίδα πάνω λέει 81-42-007. Αυτό θέλω διευκρίνηση. Είναι ένα ποσό που λέει υπηρεσίες συμβουλευτικής επιστημονικής υποστήριξης για την εκπόνηση επιχειρησιακού προγράμματος. Να τα παίρνουμε ένα καλύτερα. Παναγιώτη, να τα παίρνουμε ένα-ένα για να μην... αυτά που είπες μέχρι τώρα, για να μην μπερδευτούμε. Ναι, κανένα πρόβλημα. Άλλες σελίδες μετά, για να μην ψάχνουμε όλοι τις σελίδες, να τα παίρνουμε ένα-ένα. Είπαμε όσον αφορά τις αντιμισθίες ερετών. Όχι, πρώτα είναι οι τακτικές αποδοχές. Αποδοχές υπαλλήλων ειδικών θέσεων. Ναι, το 6031, ναι. Είναι 60 και ήταν... 45. Θέλετε να σας απαντήσω εγώ, μήπως? Κάποιος να απαντήσει. Ναι, κύριε Γαμπιαράκη, έχει το λόγο. Λοιπόν, όσον αφορά γενικότερα όλες τις αποδοχές, τακτικές αποδοχές, είτε ειδικών υπαλλήλων, είτε υπαλλήλων οι οποίοι είναι ορισμένου χρόνου κλπ. Θα πρέπει καταρχάς να υπολογίσουμε το εξής, ότι στο 6041 που είναι οι ειδικοί συνεργάτες, πρέπει να υπολογίζω χρήματα για 3 ειδικούς συνεργάτες. Οπότε γι' αυτό έχουμε φτάσει σε αυτό το ποσό. Όσον αφορά για τους ερετούς, τα ποσά των τακτικών αποδοχών για τους ερετούς. Αυτή τη στιγμή έχουμε πάλι 3 αντιδημάρχους, με έναν αντιδημάρχο ο οποίος έχει επειδή παίρνει αντιμισθία,
έχει υψηλότερο ποσοστό εισφορών. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να υπολογίσω λίγο παραπάνω. Γενικότερα στις αποδοχές των υπαλλήλων πρέπει να απολογίζω και τους υπαλλήλους που πιθανόν να προσλάβουμε φέτος. Οπότε βλέπετε παραπάνω ποσά σε όλες αυτές και τις αποδοχές και τις εισφορές, τις εργοδοτικές εισφορές. Γενικώς θα δείτε πολλά 24-24-800, τα οποία είναι επίτηδες παραπάνω, γιατί ο προϋπολογισμός στείνεται με βάση τον μήνα Αύγουστο, σύμφωνα με τις οδηγίες που εκδίδει κάθε φορά, κάθε έτος το κράτος. Έχω αυξήσει επίτηδες κάποια έξοδα, τα οποία πολύ πιθανόν δεν θα τα χρειαστούμε, για να μην έχουμε υψηλό υποθεματικό. Όλα αυτά θα διορθωθούν όταν θα πέσουν τα ΠΟΕ και θα γίνει η πρώτη υποχρεωτική αναμόρφωση αρχές Φλεβάρι. Αυτά σαν γενική ιδέα για το πώς έχει στηθεί ο προϋπολογισμός και να αναλύσω και πολλές από τις απορίες που θα έχετε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Γαμπιεράκη. Κύριε Βέργο, μπορείτε να πάτε να προχωρήσουμε στην επόμενη σελίδα. Καλύτερα να πηγαίνουμε σελίδα-σελίδα για να μην γίνεται πέρδεμα. Ναι. Μετά ήταν μια διευκρίνηση, τέλος πάντων, αυτή δεν είναι τόσο σημαντική. Υπηρεσίες συμβουλευτικής επιστημονικής υποστήριξης για την εκπόνηση επιχειρησιακού προγράμματος. Αυτό είναι 24.800. Απαντήσω εγώ πάλι, να σας απαντήσω εγώ πάλι για να μην μπερδεύεστε. Είμαστε υποχρεωμένοι να εκπονήσουμε επιχειρησιακό πρόγραμμα και επειδή δεν έχουμε υπάλληλο με εξειδικευμένες γνώσεις, αυτό, αν προλάβουμε φέτος, θα ανατεθεί σε μια εξειδικευμένη. Λοιπόν, και τώρα Κύριε Βέργο, να σας απαντήσει και ο κύριος Δήμαρχος πάνω σε αυτό το θέμα. Αυτό πιο συγκεκριμένα, κύριε Βέργο, προέρχεται από το νόμο 4555 του 18, συγκεκριμένα στο άρθρο 175, περί εκπόνησης προγραμματισμού και προγράμματος, τέλος πάντων, επιχειρησιακού προγράμματος των Δήμων. Είναι μια υποχρέωση σε εισαγωγικά των Δήμων, την οποία θεωρώ ότι είναι καλό να την κάνουμε για να έχουμε ένα master plan, ας το πούμε έτσι, ένα επιχειρησιακό πρόγραμμα για την αναπτυξιακή προοπτική του Δήμου μας. Και από τη στιγμή που δεν υπάρχει, όπως είπε ο προϊστάμενος των Οικονομικών, υπάλληλος με εξειδικευμένες γνώσεις πάνω σε αυτό, μπορούμε να το αναθέσουμε σύμφωνα με την νομοθεσία. Ευχαριστώ. Κύριε Βέργο, μπορείτε να προχωρήσετε. Ναι, μετά στη σελίδα 7. Οδηπορικά το 642. Το 642 σελίδα 7. Εδώ το ερώτημα είναι, ήταν 2.000 και τώρα είναι 12. Αυτή, ας πούμε, τόσο η μεγάλη αύξηση είναι εξαπλάσιο τώρα. Όπως και... Καλά, μετά θα πω το άλλο. Πώς αιτιολογείται. Κύριε Γαμπιεράκη, έχετε το λόγο. Όπως είπα και στην αρχή, έχουμε αυξήσει επίτηδες πολλά έξοδα, σε πολλές περιπτώσεις ακόμα και τυχαία, για να μην έχουμε μεγάλο αποθεματικό. Κάτι το οποίο θα μας χρειαστεί μετά στην κανονική αναμόρφωση, στην πρώτη κανονική αναμόρφωση, που θα γίνει αργότερα. Οπότε κάποια νούμερα είναι απλώς φουσκωμένα, να το πούμε πιο απλά. Κύριε Βέβαιο, συνεχίστε. Τέλος πάντων, γιατί υπάρχουν και κάποια άλλα, τα οποία είναι εντάξει, με αυτή τη λογική, δηλαδή βλέπω εδώ, προμήθεια ειδών σημεοστολισμού και φωταγωγήσεων. Ήταν 4.000 τώρα, είδη σημεοστολισμού και φωταγωγήσεων 24.800. Δηλαδή, τέλος πάντων, είναι ή παρακάτω αγορές κτηρίων, τεχνικών έργων και προμήθειας παγίων από 47 πήγε 83.000. Αν είναι με αυτή τη λογική, τέλος πάντων δεν ξέρω. Είναι λίγο... Νομίζω ότι θα έπρεπε να υπάρχει μια πιο αυτή επιχειρηματολογία. Τι άλλο εκτός από αυτό, κύριε Γαμπιεράκη, μπορείτε να απαντήσετε πάνω σε αυτό? Ακριβώς το ίδιο ισχύει και για αυτά που ρώτησε ο κ. Βέργος.
Απλώς θέλω να σας επιστήσω την προσοχή, όταν διαβάζετε κωδικούς εξόδων τουλάχιστον, να πηγαίνετε στην τελική ανάλυση, όχι το συγκεντρωτικό κωδικό. Δηλαδή, συνήθως έχουν υποαναλύσει κωδικοί. Ξεκινάνε από τριψήφια, πάνε τετραψήφια και μετά πάνε οχταψήφια. Η αναλυτική είναι η οχταψήφη. Όταν βλέπετε ποσό στον τριψήφιο, είναι το σύνολο όσων έχει από κάτω. Ναι, εγώ το είδα συγκριτικά με το περσινό. Δηλαδή, 4 συγκεντρωτικό είναι το ένα, συγκεντρωτικό το άλλο. Στο ίδιο κωδικό αναφέρονται. Το 4.000 γίνεται 24.800. Είναι αυτό που είπα και από την αρχή, ότι πολλές δαπάνες επίτηδες τις έχουν φτάσει στο όριο που ήταν πέρυσι, βέβαια. Όταν ξεκινήσαμε να στείλουμε τον προϋπολογισμό, ήταν αρχές Σεπτεμβρίου. Και όπως πολύ πιθανό να ξέρετε τώρα, το όριο της απευθείας ανάθεσης έχει πάει στις 30.000 ευρώ τώρα. Θα δείτε λοιπόν πολλά 24 επίτηδες για να μην φανεί μεγάλο αποθεματικό μετά. Είναι καθαρά τεχνικό το χτίσιμο του προϋπολογισμού αυτή τη στιγμή. Σύμφωνα με τις οδηγίες που έχει δώσει το κράτος. Ωραία. Κύριε Βέργο, συνεχίστε αν έχετε κάτι άλλο. Άλλες ερωτήσεις, εντάξει. Είναι κάποιες οι οποίες είναι δηλαδή θα είναι στο ίδιο τρόπο απάντησης. Οπότε δεν έχει νόημα να συνεχίσω τέλος πάντων πάνω σε αυτό. Τώρα κάτι άλλο? Να κάνω τοποθέτηση επί του προϋπολογισμού. Δεν ξέρω, γιατί προηγούνται, αλλά έκανε. Ο κύριος Στόικος έκανε, ο κύριος Γρίλης έκανε. Οπότε μπορώ και εγώ να εκφράσω κατά κάποιο τρόπο τις απόψεις. Ναι, ένα είναι που θέλω να αναφέρω είναι ότι το χρονικό διάστημα, βέβαια είναι μέσα στα πλαίσια του νόμου, ότι είναι λίγες οι μέρες που προβλέπονται ή που ασχοληθήκαμε με τον προϋπολογισμό. Δηλαδή θα έπρεπε κανονικά πολύ περισσότερες. Βέβαια και για κάποιον ο οποίος εργάζεται και έχει κάποια άλλη απασχόληση. Δηλαδή ίσως καλύτερα θα ήταν κάτι τέτοιο να το συζητούσαμε τη Δευτέρα. Αλλά γιατί εγώ προσωπικά δεν μπόρεσα να ασχοληθώ και τόσο πολύ, αλλά τέλος πάντων αυτό δεν είναι επιχείρημα για να... τέλος πάντων μπορούμε να προχωρήσουμε. Έχω να πω επί του προϋπολογισμού τώρα ότι ο προϋπολογισμός του Δήμου Πάτμου για το έτος 2021 αλλά και δυστυχώς και η συντριπτική πλειοψηφία των προϋπολογισμών των Δήμων της χώρας μας σε τοπική κλίμακα είναι μια αναπαράσταση σε τοπική κλίμακα της αντιλαϊκής ατζέντας που προωθείται από την κυβέρνηση και τους επιχειρηματικούς ομίλους. Η νέα οικονομική κρίση που επιδεινώθηκε ακόμα περισσότερο από την πανδημία πλήττει με σφοδρότητα ειδικά τη δική μας περιοχή. Βλέπε τουρισμός, κουραζιέρα, εποχικότητα. Αντί να ληφθεί υπόψη για να προσαρμοστεί ο προϋπολογισμός στις ανάγκες της πλειοψηφίας των δημοτών του νησιού μας, που είναι σε δραματική οικονομική και κοινωνική θέση, και να προβλέπει μείωση των τελών ή και απαλλαγή σε ευπαθείς ομάδες κλπ. Ανάπτυξη του τομέα της πρόνοιας, νέα σχολεία, αντιπλημμυρικά έργα αποχέτευσης κλπ. Αντί όλων αυτών, η παρούσα κυβέρνηση, όπως και οι προηγούμενες, έχει μοιράσει εντός εισαγωγικών σκονάκια στους Δήμους, όχι τώρα αλλά και πριν, για προσαρμογή των δικών τους προϋπολογισμών στους γενικότερους στόχους των βαθιά αντιλαϊκών και αντιδραστικού κρατικού προϋπολογισμού. Μιλάμε για τον προϋπολογισμό της χώρας. Εδώ θα πρέπει να τονίσουμε ότι υπάρχει ένα ασφικτικό νομικό πλαίσιο και ούτε λίγο ούτε πολύ η κεντρική κυβέρνηση στραγγαλίζει τις όποιες πρωτοβουλίες προσπαθήσει να πάρει μια δημοτική αρχή προς φιλολαϊκή κατεύθυνση. Αυτές τις καταστάσεις εμείς δεν μπορούμε να τις, ενώ η παράταξη δική μας τέλος πάντων, η λαϊκή συσπήρωση, να τις θάψουμε, να σωπάσουμε και να μην τις αναφέρουμε.
Δεν εθελοτυφλούμε, βλέπουμε το δέντρο, αλλά βλέπουμε και το δάσος. Εδώ κάνουμε κριτική και στην εκάστοτε δημοτική αρχή, γιατί στις περισσότερες των περιπτώσεων λειτουργεί ως πιστός υπάλληλος της κεντρικής κυβέρνησης. Η προσέγγιση αυτή για μας είναι η επιβαλλόμενη. Εκ των πραγμάτων δεν μπορούμε να περιοριστούμε σε ανάλυση μόνο σε τοπικό επίπεδο. Όλα αυτά συνδέονται. Οι προϋπολογισμοί και πολλές ενέργειες και πρακτικές των Δήμων έχουν άμεση σύνδεση και εξάρτηση με τις επιλογές των εκάστοτε κυβερνήσεων. Είναι νύχι κρέας. Για παράδειγμα, στον ιατρικό χώρο, όταν κάποιος έχει πυρετό, ο γιατρός ψάχνει να βρει τη γενεσιουργό αιτία. Είναι COVID-19, είναι γρίπη, είναι κρυολόγημα, είναι κάτι άλλο. Εμείς κάνουμε αυτή την ανάλυση. Κάποιος άλλος μπορεί να προσεγγίζει το θέμα αυτό από τη δική του σκοπιά και να το βλέπει διαφορετικά. Σεβόμαστε και την προσέγγιση αυτή. Μετά ήθελα να αναφέρω ότι επί των αριθμών του προϋπολογισμού είναι χαρακτηριστικό ότι σε σχέση με το σκέλος των εσόδων του προϋπολογισμού για το 2021, μιλάμε τώρα για τον προϋπολογισμό του Δήμου Πάτμου, τα έσοδα όπως η κωδική 6 και 13 σε ποσοστό διαμόρφωσης των εσόδων είναι 18,86%. Και επίσης είναι αυτά δηλαδή τα ποσά που εισφέρει η κεντρική κυβέρνηση από το προϋπολογισμό του κράτους. Επίσης από τις επιχορηγήσεις είναι ποσοστό είναι 288.820, το οποίο είναι ένα ποσοστό 3,14. Αθροιζόμενα αυτά είναι 20 και κάτι. Και πέρσι το ίδιο, ήταν και τις προηγούμενες χρονιές. Αυτό μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι ο Δήμος δηλαδή συμμετέχει στον προϋπολογισμό με τα 4/5. Ενώ θα έπρεπε η κεντρική κυβέρνηση, η κάθε κυβέρνηση, να έχει μεγαλώσει κατά πολύ τα ποσά που εισφέρει στους προϋπολογισμούς των Δήμων. Και αυτό θα έχει ως συνέπεια, δεν είναι δηλαδή μια φιλολογική συζήτηση, θα έχει ως συνέπεια κάποιες υπηρεσίες που προσφέρονται από τους Δήμους, τα τέλη κλπ. Να είναι κατά πολύ μειωμένα. Όπως είχαμε πει και στην προηγούμενη συζήτηση, αναφερόμενοι στο νερό κλπ. Θα μπορούσε πολλά πράγματα να είναι κατά πολύ μειωμένα, τα οποία είναι τώρα δυσβάστακτα για τις πλάτες πολλών συμπολιτών μας. Τώρα σε ό,τι αφορά τα έξοδα, έχω να κάνω του προϋπολογισμού πάντα, έχω να κάνω κάποιες παρατηρήσεις, οι οποίες είναι ότι είναι στη σελίδα 4, που εκεί πέρα, μισό λεπτό για να το έχω μπροστά μου, για να μπορώ να είμαι συγκεκριμένος σε ό,τι αφορά τα έξοδα. Ή μάλλον πρώτα είναι η σελίδα 3, στο οποίο αναφέρονται μια σειρά έξοδα που λέει το 6492, δικαστικά έξοδα εκτέλεσης δικαστικών αποφάσεων ή συμβιβαστικών πράξεων. Μετά, και εδώ πέρα, έξοδα συμβολιογράφων δικαστικών επιμελητών. Είναι όλα μαζί αυτά. Έξοδα μεταγραφών, κτηματολογικών πράξεων κλπ. Είναι κάποια ποσά, τα οποία αθροιζόμενα είναι γύρω στα 100.000, τα οποία νομίζω αυτά θα έπρεπε να είναι κατά πολύ μειωμένα και να αυξηθούν κάποια έξοδα, όπως είναι αμοιβές δικηγόρων, που είναι στην 4 σελίδα, κωδικός 8113-302. Αυτό τώρα γιατί το αναφέρω? Γιατί όπως είπα και την προηγούμενη φορά, την τελευταία συνεδρίαση, και μάλιστα είπα χαρακτηριστικά τη λέξη ότι θα πρέπει για το Δήμο να σημάνει συναγερμός σε ό,τι αφορά την προάσπιση της ακίνητης περιουσίας του. Πιστεύω, ήδη έχω μάθει ότι έχουν βγει 9 αποφάσεις οι οποίες ο Δήμος χάνει κατά κόρον,
και πάρα πολύ μεγάλες εκτάσεις, πρέπει ο Δήμος να οργανώσει ένα νομικό επιτελείο, χωρίς να θέλω να πω ότι οι δύο δικηγόροι, οι έμιστοι και οι ειδικοί συνεργάτες θα προσφέρουν έργο σίγουρα, αλλά νομίζω ότι θα έπρεπε να υπάρχει ιδιαίτερη δαπάνη από ένα νομικό επιτελείο, 2-3 δικηγόρους, για την προάσπιση της δημοτικής περιουσίας, και μιλάω όχι σε αντιπαράθεση και αντιδικία με τους απλούς συμπολίτες μας, αυτούς που έχουν τέλος πάντων οι διαφορές είναι 2-3 στρέμματα, 500 μέτρα, 100, όχι με αυτούς τους ανθρώπους, αλλά με το ελληνικό δημόσιο και τη μονή. Πρέπει αυτό, νομίζω, είναι σημαντικό το στοιχείο και πρέπει να συμπεριληφθεί μέσα στα έξοδα του προϋπολογισμού. Σε ό,τι αφορά τα έξοδα, δηλαδή σε αμοιβές δικηγόρων, οι οποίοι από ό,τι βλέπω τώρα δεν προβλέπεται κανένα ποσό. Ενώ το 20 είχε ένα ποσό. Επίσης, ένα άλλο είναι, επίσης ανοίγει τώρα και μια άλλη διαμάχη, η οποία έχει σχέση με την ανοιχτή επιστολή που δημοσιεύθηκε και απευθύνεται στον κύριο Δήμαρχο και σε κάποιες υπηρεσίες, με το Λυγκίνου και το τσιμεντόστρωση και όλα αυτά. Πρέπει να το δούμε, όχι για το Λυγκίνου. Εγώ στο τεχνικό πρόγραμμα ψήφισα εξάλλου, ξεκινώντας από άλλη αφετηρία, δεν ψήφισα το τεχνικό πρόγραμμα. Αλλά δεν είμαι ενάντια στις τσιμεντόστρωσης. Πρέπει να το δούμε όχι για του Λυγκίνου ότι πρέπει να γίνει η τσιμεντόστρωση, γιατί ανοίγει τώρα πάλι, δεν είναι το θέμα του Λυγκίνου, αλλά με τη λογική αυτή που έχει η ελληνική εταιρεία, αμφιβάλλω αν θα μπορούν να γίνουν και τσιμεντοστρώσεις ή ασφαλτοστρώσεις σε έργα όπως είναι το Διακόφτη, η ασφαλτόστρωση στο Διακόφτη, στο Γερανό, στη Αγριολιβάδη κλπ. Γιατί ούτε λίγο ούτε πολύ λένε ότι πρέπει να προϋφίστανται για να χαρακτηρίζονται δημόσιοι οδοί δρόμοι πριν το 1923, που τέτοιους μπορεί να βρούμε πολύ λίγους στην Πάτμο. Και αυτό το λέω πάλι σε σχέση με ό,τι αφορά να υπάρχει ένα νομικό επιτελείο να αντικρούσει όλα αυτά. Γιατί βλέπω ότι του Λυγκίνου τώρα, η υπόθεση Λυγκίνου είναι ο λαγός. Μετά, όπως έγινε πάλι με του Λυγκίνου, σε ό,τι αφορά τις οικοδομικές άδειες κλπ, ήρθε και έγινε καθεστώς το να εγκρίνονται οι άδειες και από την Αρχαιολογική Υπηρεσία Νεωτέρων Μνημείων. Σε λίγο, για να γίνουν τσιμεντοστρώσεις, ασφαλτοστρώσεις κλπ, θα ζητούνται δεκάδες άδειες από υπηρεσίες όπως οι αρχαιολογικές υπηρεσίες κλπ. Γι' αυτό πρέπει να τα δούμε αυτά σε σχέση με τις δαπάνες και με τα έξοδα για δικηγόρους ή νομικούς. Επίσης, και ένα άλλο που θα ήθελα να σας αναφέρω είναι στο θέματα του προϋπολογισμού για τα έξοδα, είναι σε ό,τι αφορά την ένδυση και των υπαλλήλων, των εργαζομένων στο Δήμο, είτε είναι στα καθαριότητα, είτε σε ό,τι αφορά την ίδρυψη κλπ. Ότι θα πρέπει, νομίζω, να είναι μεγαλύτερο το κονδύλι για το ρουχισμό, τα παπούτσια, γαλότσες, γυαλιά, γάντια, ό,τι προβλέπετε, γιατί η εικόνα που εισπράττω είναι, εκτός αν τα έχουν και δεν τα φοράνε. Οι περισσότεροι εργαζόμενοι δεν τα έχουν αυτά οι απασχολούμενοι στο Δήμο. Και επίσης ένα τελευταίο, τώρα αυτό με κάθε επιφύλαξη, αν κάνω λάθος, είναι ένας κωδικός που αναφέρεται σε προμήθεια ζωοτροφών. Υποθέτω ότι είναι για ζώα δέσποτα κλπ. Σκύλους, γάτες κλπ. Ναι, πιστεύω ότι και εκεί πέρα, επειδή είναι και μεγάλες οι ευθύνες των Δήμων γενικότερα, σε ό,τι αφορά τα δέσποτα ζώα, πρέπει να είναι πιο αυξημένος ο κωδικός, το ποσό, γιατί δεν είναι, ίσως θα μπορούσαν να αγοραστούν και φάρμακα και άλλα πράγματα για τα ζώα τα δέσποτα. Αυτά είχα να πω σε γενικές γραμμές. Εγώ δεν θα ψηφίσω τον προϋπολογισμό, θα τον καταψηφίσω. Έχοντας την επιχειρηματολογία που ανέπτυξα προηγουμένως. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Βέργο. Ο κύριος Δήμαρχος θα απαντήσει μερικά ερωτήματα. Κύριε Δήμαρχε,
Κύριε Βέργο, θέλω να αστιευτώ λίγο ότι θα μου φαίνονταν περίεργο να το ψηφίσατε, αλλά δεν το λέω με καμία μορφή. Σέβομαι την άποψή σας και εκτιμώ και κάποιες από τις τοποθετήσεις σας, κάποιες παρατηρήσεις. Όντως είναι εύστοχο αυτό που θέσατε όσον αφορά για το κωδικό επίπεδο δικηγόρων, αμοιβές δικηγόρων. Θα μεριμνήσουμε στην πρώτη τροποποίηση του προϋπολογισμού, να βάλουμε χρήματα και σε αυτόν τον κωδικό, γιατί όπως είπατε μπορεί να συμβεί κάτι το οποίο να χρειαστεί να βάλουμε κάποιους δικηγόρους εκτός του Δήμου άμεσα. Όσον αφορά λίγο το κομμάτι του λογισμού και γενικότερα των μέσων ατομικής προστασίας των εργαζομένων, θέλω να σας πω ότι το ποσό μπαίνει, το συγκεκριμένο ποσό, γιατί η δυνατότητα της απευθείας ανάθεσης για να μπορέσουμε να φύγουμε από τους διαγωνισμούς και να έχουμε πιο γρήγορα, και άρα είναι γρηγορότερες οι διαδικασίες της γραφειοκρατίας για την προμήθεια αυτών των υλικών, μας οριοθετεί το όριο της απευθείας ανάθεσης. Εάν πάμε παραπάνω, θα πάμε με διαδικασία διαγωνισμού, η οποία είναι πάρα πολύ χρονοβόρα και ίσως να μην τα έχουν τόσο έγκαιρα τα μέσα ατομικής προστασίας οι υπάλληλοι μας. Ναι, αλλά το ποσό έχετε βάλει, συγγνώμη που σε διακόπτω, το ποσό για τα ένδυση των υπαλλήλων είναι 13 τόσο, ενώ όπως είπατε και προηγουμένως και ανέφερε και ο υπεύθυνος της οικονομικής υπηρεσίας, είναι 24 και, δηλαδή υπολείπεται κατά πολύ. Ήδη έχουμε προχωρήσει στην προμήθεια για αυτή την περίοδο των μέσων ατομικής προστασίας και στο επόμενο διάστημα, αφού υλοποιηθεί αυτή η προμήθεια, θα πάμε σε μια καινούρια προμήθεια και ελπίζοντας με το 44-12 να αλλάζει το όριο και να το πηγαίνει στα 30.000, αν δεν κάνω λάθος, τότε εμείς θα προσπαθήσουμε να βάλουμε και τα 30.000 για τους εργαζόμενους. Αυτός είναι ο στόχος μας. Κλείνοντας, όσον αφορά τον κωδικό για την προμήθεια ζωοτροφών, θέλω να σας πω ότι ήταν με δική μου μέριμνα να βάλουμε τα χρήματα αυτά για την προμήθεια τροφών για τα αδέσποτα και όχι μόνο για τα αδέσποτα, αλλά και την προμήθεια για τα ίστρες και ποτίστρες, έτσι ώστε να βοηθήσουμε και να συνεισφέρουμε όσο μπορούμε στο έργο των εθελοντών που ήδη το κάνουμε με κάθε τρόπο. Σας ευχαριστώ πολύ για την τοποθέτησή σας. Μπορώ να επέμβω λίγο, αν θέλετε. Η προμήθεια έχουν φτάσει τα πράγματα στην αποθήκη του Δήμου για τα ύλη προστασίας. Για τα MAP, για τα μέσα ατομικής προστασίας. Τα MAP, βεβαίως. Υπάρχει τώρα όλη η γκάμα των μέσων ατομικής προστασίας για τον κάθε εργαζόμενο ξεχωριστά. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, κύριε Βέργο. Απλά ήθελα και εγώ να προσθέσω πάνω σε αυτά που είπατε, και όσον αφορά και για τις μεντοστρώσεις κλπ. Σαφώς πρέπει να το δούμε. Έτσι είναι και πρέπει να το δούμε. Πιστεύω με το νέο χρόνο σίγουρα αυτό, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο θα μας απασχολήσει. Συγγνώμη λίγο. Αυτό που ξέχασα να πω, όντως, και αυτό ήταν πάρα πολύ εύστοχο που είπε ο κ. Βέργος, όσον αφορά για την ανοιχτή επιστολή που δέχτηκα από την Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος, θέλω να σας πω ότι εμείς δεν έχουμε ανοίξει μέτωπο με κανέναν. Είμαστε ανοιχτοί στο διάλογο και ήδη εξετάζω και θα το συζητήσω με όλο το σώμα, εάν στο επόμενο διάστημα, να περάσουν οι γιορτές πλέον, να καλέσουμε την Ελληνική Εταιρεία Περιβάλλοντος να μας πει τις θέσεις της, τι ακριβώς θεωρεί ότι είναι σωστό για το νησί μας, γιατί πραγματικά όλα αυτά τα χρόνια νομίζω ότι ο Δήμος έχει μια επαφή με τη συγκεκριμένη εταιρεία πολύ περίεργη. Δεν έχουμε μπει σε έναν ουσιαστικό διάλογο και να ακούσει και η ίδια η κοινωνία τις πραγματικές θέσεις της ελληνικής εταιρείας ως προς την ανάπτυξη του νησιού μας. Θεωρώ πολύ κρίσιμο και ίσως προκαλέσω μια τηλεδιάσκεψη με το Δημοτικό Συμβούλιο για να ακούσουμε ξεκάθαρα και να μεταφέρουμε στην κοινωνία μας ποιες είναι οι πραγματικές προθέσεις της Ελληνικής Εταιρείας Περιβάλλοντος. Ξέρετε πολύ καλά, ακριβώς, και θα γίνει ένας επικοδομητικός διάλογος, φαντάζομαι, με τις θέσεις τις δικές μας, τις θέσεις τις δικές τους, γιατί πραγματικά έτσι όπως πάει η κατάσταση, θα προβληματιζόμαστε για το αν θα μπορέσουμε να τσιμεντοστρώσουμε έναν δρόμο στον οικισμό της Σκάλας. Δεν σας λέω για εκτός οικισμού, έτσι. Άρα λοιπόν πρέπει να ξεκαθαρίσει ο καθένας τη θέση του, γιατί ζούμε στην Πάτμο, οι άνθρωποι αυτοί έρχονται, επισκέπτονται το νησί μας, έρχονται τους καλοκαιρινούς μήνες. Εμείς είμαστε πραγματικά εδώ να τους δεχόμαστε πάντα και να ακούμε τις απόψεις τους, να τις σεβόμαστε, αλλά επειδή ξέρουμε πάρα πολύ καλά
τι συμβαίνει στο νησί χειμώνα, καλοκαίρι, τι δυσκολίες αντιμετωπίζουμε και πόσο σημαντική είναι η τουριστική, η άρτια και όχι άναρχη τουριστική ανάπτυξη του νησιού μας. Θέλουμε να ακούσουμε τις δικές τους θέσεις, ώστε να ξεκαθαρίσει και να απομυθοποιηθεί τέλος πάντων αυτή η κατάσταση. Εάν συμφωνείτε, στο επόμενο διάστημα θα προγραμματίσουμε μια συζήτηση οργανωμένη με την ελληνική εταιρεία. Από κάτι, πρόεδρε, λίγο. Ναι, κύριε Γαβιέρη. Ο Δήμαρχος με πρόλαβε πριν πάμε στην ψήφιση του προπολογισμού. Ήθελα να αναφερθώ σε αυτό που είπε ο κύριος Βέργος. Εγώ έχω να πω το εξής. Διαβάζοντας, ρίχνοντας μια ματιά στην επιστολή που έστειλαν στον Δήμαρχο, βλέπω αοριστείες, όπως παραδείγματος χάρη ότι ο δρόμος του Λυκκίνου είναι αγροτικός και δεν γίνεται ούτε τσιμεντόστρωση ούτε ασφαλτόστρωση, λέει, από ό,τι λένε, δρόμους αγροτικούς. Θέλω να ενημερώσω το σώμα ότι το 1992, κάπου εκεί, 93 τώρα, αν πέφτει ένα χρόνο κάτω δεν ξέρω, ότι ο δρόμος που έχει γίνει στο λιβάδι των Καλογύρων έγινε από πρόγραμμα αγροτικής οδοποιίας και ασφαλτοστρώθηκε από πρόγραμμα αγροτικής οδοποιίας. Πού το βρήκαν γραμμένο ότι αν είναι αγροτικός ο δρόμος, ότι δεν μπορεί να τσιμεντοστρωθεί ή να ασφαλτοστρωθεί? Νομίζω ότι θα πρέπει, Δήμαρχε, εγώ θα το πω λίγο πιο σκληρά, θα πρέπει να ανασκουμποθούμε απέναντι στην ελληνική εταιρεία. Γιατί καλά είναι τον Αύγουστο που κάνουν τις διακοπές τους εδώ, ας έρθουν και το καλοκαίρι, ας έρθουν και τώρα να δούνε πώς περνάμε. Λοιπόν, αυτό, ευχαριστώ που με ακούσατε, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ, κύριε Γαβιέρη. Απλά να προσθέσω, κύριε Γαβιέρη, ότι είμαι έτσι και η τοποθέτησή μου είναι σε τέτοιο ύψος, γιατί πρώτα απ' όλα θέλω να ακούσω τις θέσεις, να τις δω και γραπτώς κάποιες δηλαδή από αυτές, να μπορέσουμε να τις επικοινωνήσουμε στην ίδια την κοινωνία, γιατί πραγματικά όλο αυτό το διάστημα έχει δημιουργηθεί ένα αίσθημα το ότι ίσως ο Δήμος που εμείς εδώ πέρα, όσοι είμαστε στο Δημοτικό Συμβούλιο, όσοι έχουν περάσει παλιοί συνάδελφοι από το Δημοτικό Συμβούλιο, δεν μεριμνούμε για την άρτια ανάπτυξη του νησιού μας. Αυτό κάπου καταντά και προσβλητικό για εμάς που είμαστε εδώ, παλεύουμε με τα προβλήματα καθημερινά του Δήμου μας, χειμώνα, καλοκαίρι, και είναι πολύ τραγικό να έρχεται να κουνάει κάποιος το δάχτυλο εξ αποστάσεως πάντα και χωρίς να αντιμετωπίζει τα προβλήματα που έχουμε εμείς της νησιωτικής περιοχής, της νησιωτικότητας, με το να έχουμε λίγους γιατρούς, να μην έχουμε την πιο πλήρη ιατρική περίθαλψη, έτσι. Και σύντομα ότι τα παιδιά μας που αύριο μεθαύριο θα έχω τη χαρά να γίνω κι εγώ γονιός, να έχω το παιδί μου και να μην ξέρω αν συμβεί κάτι που θα μπορέσω να το τρέξω. Άρα λοιπόν θέλω να είναι σαφές από την πλευρά εκείνη ποιες είναι οι προθέσεις για την ανάπτυξη του νησιού μας. Εάν θέλουν πραγματικά να πάμε μπροστά ή αν θέλουμε να κρατήσουμε και να μουσιοποιήσουμε την Πάτμο και να μείνει όπως είναι ή όπως ήταν πριν κάποια άλλα χρόνια. Αυτό. Θέλω να πω κάτι, Πρόεδρε. Νομική, αμέσως μετά. Πάνω σε αυτό θα φροντίσω εγώ να έχω μια επαφή, γιατί όλα αυτά τα χρόνια λειτουργούν λίγο αυτόνομα και δεν, μπορεί οι προθέσεις τους σε γενικές γραμμές να είναι προς την σωστή αντίληψη και κατεύθυνση. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν γίνονται σε συνεργασία με το Δήμο, γίνονται ανεξάρτητα. Εγώ θα προσπαθήσω να έχω μια επικοινωνία μαζί τους και να έχουμε και το σώμα μετέπειτα να έχουμε μια επικοινωνία μαζί τους, ούτως ώστε να ξέρουμε και οι ίδιοι και εμείς, να ξέρουν και αυτοί πώς πρέπει να κινηθούν σε συνεργασία πάντα με τη Δημοτική Αρχή που είναι η πιο αρμόδια. Αυτό. Κυρία Μαύρου, έχετε το λόγο. Πάνω σε αυτό το θέμα που συζητάμε, να πω ότι και στο παρελθόν είχε γίνει μια προσπάθεια και το είχε ζητήσει συγκεκριμένα ο Γιάννης ο Σκεμπές, να έρθει και να γίνει συζήτηση με την ελληνική εταιρεία, αλλά δυστυχώς δεν έγινε αποδεκτό από το Δημοτικό Συμβούλιο. Πέραν τούτου όμως, εγώ θέλω να πω κάτι και είναι η άποψή μου πολλά χρόνια τώρα, όταν και παλιότερα είχε γίνει κάτι παρόμοιο και είχαν ειρωνευτεί κάποιον τότε νομαρχιακό σύμβουλο, και εγώ θα ήθελα να πω ότι οι δρόμοι που γίνονται είναι καλό να γίνονται, γιατί οι δρόμοι δείχνουν πολιτισμό.
Και όπου γίνεται ένας δρόμος, υπάρχει πολιτισμός στον τόπο. Θα αναπτυχθεί η περιοχή και οικονομικά, θα χτιστούν σπίτια, θα έρθουν να μείνουν άνθρωποι. Γι' αυτό καλό είναι οι δρόμοι να μην έχουν το όνομα κάποιου ανθρώπου που μένει εκεί. Ο δρόμος δεν γίνεται για κάποιο συγκεκριμένο. Οι δρόμοι ανοίγονται για να δώσουν πολιτισμό στον τόπο και να προχωρήσει η ανάπτυξη. Αυτό ήθελα να πω. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Να προσθέσω και εγώ κάτι πάνω σε αυτό που είπε η κυρία Μαύρου. Ναι, βέβαια. Ότι ναι, φυσικά είναι και θέμα πολιτισμού, αλλά πολλές φορές είναι και θέμα ασφάλειας. Οπότε, βλέποντας όλα αυτά που συμβαίνουν το τελευταίο χρονικό διάστημα, να μην το παραλείπουμε και αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Θέλει κάποιος άλλος το λόγο? Έχει κάποια ερώτηση άλλη, κάποια άποψη, ή να προχωρήσουμε στην ψήφιση? Εγώ θέλω να πω κάτι, πρόεδρε. Ναι, κύριε Στόικο, σας ακούμε. Λοιπόν, εγώ μετά από αυτά που άκουσα και τα λοιπά, θέλω να κάνω μία πρόταση και επίσης πρέπει να τονίσω κάτι. Το προϋπόθεση μου είναι η εξής. Βλέποντας το αποθεματικό 80.000 και όπως είπε και ο κ. Γαμπυράκης, ότι υπάρχουν χρήματα τα οποία έχουν μπει στους κωδικούς, ενώ μετά θα τοποθετηθούν σε άλλους κωδικούς κτλ. Προτείνω να βάλουμε στις αντιστηρίξεις. Επειδή υπάρχουν 5.000 και υπάρχουν και οι 80.000, να πάρουμε τις 55.000 από τις 80.000 του αποθεματικού και το συνολικό ποσό των αντιστηρίξεων, δηλαδή ο κωδικός 7326-0009, να γίνει 60.000 για να έχουμε τα χρήματα αυτά σε αυτόν τον κωδικό. Προτείνω, αυτή είναι η μία πρόταση. Και για να μην ξαναμιλάω, και το δεύτερο που θέλω να επισημάνω, Δήμαρχε, είναι το εξής. Είπα στο τέλος μάλλον, ότι πρέπει να ψηφιστεί και το ολοκληρωμένο πρόγραμμα δράσης. Πρέπει να ξέρουμε, το ξέρετε βέβαια, ότι τώρα συζητάμε τον προϋπολογισμό, τον ψηφίσουμε. Δεν μπορεί όμως ο προϋπολογισμός, το γνωρίζετε, να πάει κάτω στην αποκεντρωμένη χωρίς να ψηφίσουμε το ολοκληρωμένο πρόγραμμα δράσης. Η ερώτηση μου είναι συγκεκριμένη. Θα ξανακάνουμε σύντομα άλλη συνεδρίαση ξεχωριστή για να ψηφίσουμε το ολοκληρωμένο πρόγραμμα δράσης? Γιατί αλλιώς ο προϋπολογισμός θα ψηφίσουμε τώρα, θα το βάλουμε στην άκρη και θα περιμένουμε να ψηφιστεί το ολοκληρωμένο πρόγραμμα δράσης και των νομικών προσώπων για να το στείλουμε στην αποκεντρωμένη. Όσον αφορά τους δύο κωδικούς που είπατε, αν μπορεί να μας πει ο κ. Γαμπυράκης, αν μπορεί να γίνει η αλλαγή αυτή τώρα, ή θα στον ή να γίνει στην πρώτη αναμόρφωση. Κ. Γαμπυράκη. Μα τώρα μπορούμε, πώς δεν μπορούμε? Θα προτιμούσα όλες αυτές οι τάσεις να τις συμπεριλάβουμε στην πρώτη υποχρεωτική αναμόρφωση. Γιατί θα πρέπει να αλλάξουμε πολλά δεδομένα πάλι και θα μας φάει λίγο χρόνο, το οποίο δεν έχουμε πολύ χρόνο. Επίσης, αν προσέξατε, χθες Παρασκευή, που σας έστειλα το email το τελευταίο, υπάρχει μέσα η στοχοθεσία με το ΠΔ. Σας έχω στείλει 3 συγκεκριμένα αρχεία. Προπολογισμό εσόδων, εξόδων και το ΠΔ. Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι. Εστάλει χτες, μ' ακούτε? Ναι, σ' ακούμε. Ναι. Γιώργο, έστειλε χτες 3 η ώρα αυτά τα email. Εγώ τα είδα στις 8 η ώρα το βράδυ. Ήθελα κάποιες απορίες. Θα μπορούσα στο παραπέντε να καθίσω να διαβάσω τη στοχοποίηση? Θα μπορούσαμε να διαβάσουμε όλοι το ολοκληρωμένο πρόγραμμα δράσης? Το είδανε? Εντάξει, τώρα μην λέμε τώρα πράγματα τα οποία δεν μπορούν να γίνουν. Άμα το είχαμε διαβάσει και το ξέραμε, θα το ψηφίσαμε και σήμερα. Εντάξει, κύριε Στόικο, θα μπει άμεσα το συντομότερο. Το συντομότερο θα συζητηθεί το συντομότερο.
Ζητώ για την καθυστερημένη αυτή η αποστολή, αλλά ούτως ή άλλως τα στοιχεία της στοχοθεσίας είναι μέσα στο προϋπολογισμό. Δηλαδή δεν υπάρχει, είναι απλώς συγκεντρωμένα στοιχεία σε κουτάκια, δεν είναι κάτι παραπάνω. Αν συμφωνείτε με τον προϋπολογισμό, συμφωνείτε και με τη στοχοθεσία. Κύριε Δήμαρχος, θέλει να πει κάτι? Λοιπόν, αυτό γίνεται γιατί χθες είχαμε και συνεδρίαση του Λιμενικού μας Ταμείου. Δεν είχαμε, τώρα θα έχουμε την απόφαση του Λιμενικού Ταμείου στα χέρια μας. Άρα χρειαζόμαστε και τις αποφάσεις των νομικών μας προσώπων και πριν κλείσει το έτος θα οργανώσουμε μία συνεδρίαση για να τελειώσει όλη αυτή η διαδικασία. Απλά η μεγαλύτερη κουβέντα όμως γίνεται στον προϋπολογισμό. Αυτό είναι το βασικό. Σήμερα κάναμε την πιο σοβαρή εργασία πάνω στο κομμάτι αυτό και στην επόμενη συνεδρίαση θα το ολοκληρώσουμε. Αυτό ήθελα να πω, που θα έχουμε και τα νομικά μας πρόσωπα. Ωραία. Έχουμε κάποιος άλλος κάτι ή να προχωρήσουμε στην κήρυξη? Λοιπόν, συμφωνούμε όλοι πλην του κυρίου Γκρέμπου. Απλά θα γίνει διαφορά. Πρόεδρε, θέλω να μιλήσω. Ναι, κυρία Μαύρο, σας ακούω. Νόμιζα ότι θα μιλήσει ο κύριος Τσαμπαλάκης, δεν ξέρω. Ο κύριος Τσαμπαλάκης μίλησε πιο πριν. Μίλησε. Ναι. Μετά τον κύριο Στόικο. Ναι. Δεν μίλησε, δεν τον άκουσα. Τον ακούσατε. Όχι. Μίλησε μετά τον κύριο Στόικο, ναι. Ωραία. Μίλησε και είπε ναι, συγγνώμη. ότι είχε καλυφθεί. Δεν το άκουσα. Μπορεί να είχε κάποια διακοπή, γιατί έκανε μια διακοπή η εικόνα μου. Σας ακούω, κύριε Μαύρο, ναι. Εγώ θα συμφωνήσω απόλυτα με τις παρατηρήσεις του κυρίου Στόικου, ο οποίος πάντα με καμιά καλοπροαίρετη διάθεση που δεν νομίζω ότι έχει την ανάλογη εκτίμηση. Όμως, εγώ δεν θα ψηφίσω το προϋπολογισμό. Ευχαριστώ. Ωραία. Οπότε προχωρούμε. Έχουμε κάποιος... Ο κύριος... να προχωρήσουμε κανονικά τότε στην ψήφιση. Η κυρία Κανιαρού. Ναι, κυρία Κανιαρού, δεν σας ακούω. Ναι. Ο κύριος Κωνσταντάς. Μιχάλη, δεν ακούγεσαι ούτε εσύ, ούτε η κυρία Κανιαρού. Ναι. Δεν ακούγεσαι, Μιχάλη. Μιχάλη, δεν ακούγεσαι. Ωραία, ο Μιχάλης είπε οκ. Μήπως έχει πρόβλημα το δικό μας. Όχι. Εμένα μ' ακούς? Ναι. Ακούγομαι. Ναι, είναι. Ωραία. Κύριε Κωνσταντά, είπατε οκ. Ναι. Ο κύριος Κουτούζος. Συμφωνώ. Ο κύριος Κάβουρας. Και εγώ. Λοιπόν, η εισήγηση της Οικονομικής Επιτροπής, λοιπόν, συν την προσθήκη για τις παιδικές χαρές, ουσιαστικά είναι αυτό που καλούμαστε να ψηφίσουμε τώρα. Έτσι, το ξεκαθαρίζουμε για να μην υπάρχουν κάποιες παρεξηγήσεις. Άρα, η εισήγηση της Οικονομικής Επιτροπής συν την προσθήκη των παιδικών χαρών. Και όσα υπόθηκαν στην πρώτη αναμόρφωση θα μπορούσαμε να προσθέσουμε. Σωστά, ναι. Ωραία. Ο κύριος Τσαπαλάκης. Ψηφίζω και εγώ τον προϋπολογισμό. Και όλες τις παρατηρήσεις που έχουν γίνει ψηφίζω και εγώ τον προϋπολογισμό. Η κυρία Μαυρόγαλου. Συμφωνώ. Η κυρία Μαραβέλια. Μάλιστα και εγώ. Ο κύριος Γαβιέρης. Δεν ακούγεσαι, Αντώνη, δεν ακούγεσαι. Ο κύριος Μίχας. Συμφωνώ και εγώ και προηγουμένως χτυπούσα για να μιλήσω λίγο. Μπορώ 2 λεπτά να πω 2 πράγματα για τον δρόμο του Λυκείου. Νίκο, τώρα μετά.
Ναι, ας τελειώσουμε τις ψηφοφορίες. Αν μπορώ. Ναι, εντάξει, Νίκο, ναι. Γιατί προσπαθούσα προηγουμένως, είπα κάτι γινόταν. Δεν πειράζει, ναι, ας μας πει δύο λόγια, κύριος Μίχας, ναι. Συγγνώμη, αυτά που έχω να πω εγώ για τον δρόμο είναι ότι είναι επικίνδυνος. Το είπε και η κυρία Μαυρόγαλου. Σε βαθμό που δεν ξέρει κανείς, φυσικά. Εγώ που το δω εκεί, τόσο επικίνδυνος που κάθε μέρα έχω 2-3 που μου έρχονται με τα αίματα. Χτυπημένοι με τα μηχανάκια. Έχω πρόβλημα, υπάρχει πρόβλημα με τα ενοικιαζόμενα. Έχει ενοικιαζόμενα στην Πάτμο που τους λένε προσλυκύνου δεν θα πάτε. Με τα ταξί, ευχαριστώ τους ταξιτζίδες, είναι 2 χρόνια τώρα που κάνουν μεγάλη χάρη και έρχονται. Να βλέπουμε τα πράγματα. Η κυρία Κατερίνα του Μιχάλης ο Γερανιώτης, ο Καμπόσος, μένει χειμώνα καλοκαίρι. Δεν μπορεί καν να στρίψει από το σπίτι του να ανέβει την ανηφόρα. Όταν βρέχει δεν πας, δεν μπορείς να πας. Είναι τεράστιο το πρόβλημα. Και έχει... Νίκο, δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος ο οποίος έχει αντίθετη άποψη από αυτή τη το ξέρω. Κύριε Θαμπαλάκη, το ξέρω και είδα τη στήριξη και δεν το συζητάμε καν, έτσι, δεν το συζητάμε. Λοιπόν, συμφωνώ με τον προϋπολογισμό. Δεν είναι ο δρόμος του Νίκου, είναι ο δρόμος της Πάτμου, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Γιατί αν ήταν για σένα δεν θα το κάναμε. Είναι ξεκάθαρο. Νομίζω ότι σας κάλυψε και η κυρία Μαυρόγαλου και η κυρία Μαυρόγαλου με αυτά που είπαν πριν. Ναι. Είπαμε... Κύριε Γαμπιέρη, δεν σας ακούσαμε πριν. Συμφωνώ με την ψήφιση του προϋπολογισμού, όμως θα ήθελα να δεσμευτεί η Οικονομική Επιτροπή στην πρώτη αναμόρφωση του προϋπολογισμού. Θα γίνει αυτή η ενίσχυση του κωδικού για την στήριξη, για τις αντιστηρίξεις. Το θέμα είναι σοβαρό. Συμφωνούμε κύριε Γαμπιέρη. Ο κύριος Γρήλης. Συμφωνώ. Ναι, Μάκη. Ναι, σε άκουσα, Μανώλη, σε άκουσα. Ο κύριος Κοκόνης. Εγώ συμφωνώ. Ωραία. Οπότε ο κύριος Βέργος είπε πριν, οπότε δεν έχουμε... Τελειώσαμε. Θέλετε, όταν θα είναι έτοιμα τα ΟΠΙΔΕΛΤΑ, θέλετε να κάνουμε μια διαπεριφορά, επειδή είναι τώρα γιορτές. Συμφωνείτε? Κύριε Στράγγε, συμφωνείτε να το κάνουμε διαπεριφοράς? Μάκη, εμένα μιλες? Ναι. Ναι. Συμφωνείτε να το κάνουμε διαπεριφοράς? Ναι. Ποιο πράγμα, γιατί δεν ακούω τώρα, για πες μου. Τα ΟΠΙΔΕΛΤΑ, όταν θα είναι έτοιμα τα ΟΠΙΔΕΛΤΑ. Ωραία. Κύριε Γρήλη, συμφωνείτε? Συμφωνώ. Ωραία. Κύριε Βέργο. Ναι, βέβαια, συμφωνώ. Ωραία. Η ψήφος θα είναι η ίδια. Ναι, εννοείται, ναι. Κύριε Τσαπαράκη, συμφωνείτε? Συμφωνώ και εγώ, ναι. Ωραία, οπότε δεν έχουμε κάτι άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεδρίαση. Καλά Χριστούγεννα. Εύχομαι καλές γιορτές. Με υγεία πάνω απ' όλα. Και του χρόνου να μας πάει η χρονιά καλύτερα χωρίς προβλήματα που προκαλούν και στην οικονομία μας. Καλές γιορτές σε όλους μας. Ευχαριστούμε επίσης. Καλές γιορτές. Καλές γιορτές. Καλές γιορτές με υγεία. Πάνω απ' όλα.